έχεις ακόμα πρόβλημα, είσαι νέος. Μακαριότατε Αρχιεπίσκοπε Αθηνών, σεβασμιότατοι επίσκοποι της Εκκλησίας του Χριστού, τιμιότατοι πρεσβύτεροι και διάκονοι της Εκκλησίας, ουσιότατοι μοναχοί, ευσεβείς αδελφοί, κυρίες και κύριοι. Σας ευχαριστώ εκ των προτέρων για την προσοχή και το ενδιαφέρον με τα οποία θα παρακολουθήσετε την ταπεινή ομιλία μας, που έχει τίτλο «Από την Αγία Εβδόμη Οικουμενική Σύνοδο της Ορθοδοξίας στην Αγία και Μεγάλη Σύνοδο του Οικουμενισμού». Όλοι γνωρίζετε ότι σήμερα τιμάται υπό της Εκκλησίας του Χριστού το γεγονός της αναστηλώσεως των Αγίων και Ιερών Εικόνων μετά από τη μακρά περίοδο της φοβερής οικονομαχίας. Προηγήθηκε η σύγκληση από την Ειρήνη την Αθηναία της Αγίας Εβδόμης Οικουμενικής Συνόδου το 787 στην Νίκαια της Βυθινίας και η Σύνοδος το 843 μετά Χριστόν, που ανέφερε και ο Σεβασμιότατος επί Πατριάρχου Μεθοδίου, που επεκύρωσε τις αποφάσεις των 7 Οικουμενικών Συνόδων, δηλαδή και της Εβδόμης. Η Αγία Εβδόμη Οικουμενική Σύνοδος συγκροτήθηκε από 350 πατέρες επισκόπους με πρόεδρο της τον Άγιο Ταράσιο, Πατριάρχη Κωνσταντινούπολεως, και εξέδωσε δογματικό όρο, ο οποίος αποτελεί την επίσημη απόφαση της Εκκλησίας για το ζήτημα των Ιερών Εικόνων. Ο όρος αυτός καταλήγει ως εξής: «Τους ζουν τολμώντας εταίρος φρονήν διδάσκη ή κατά τους εναγείς αιρετικούς τας εκκλησιαστικάς παραδόσεις αφετήν και καινοτομίαν τεινά επινοήν ή αποβάλλεστε την εκ των ανατεθειμένων τη Εκκλησία Ευαγγέλιων ή οίκων του Σταυρού ή εικονική αναζωγράφηση ή Άγιο λείψανον μάρτυρος ή επινοήν σχολιός και πανούργους προς το ανατρέψε έντι των ενθέσμων παραδόσεων της Καθολικής Εκκλησίας, έτι γεμίνος κοινής χρήστε της Ιερής Κοιμηλίας ή της Ευαγγέσης Μοναστηρίας, επισκόπους μενώντας ή κληρικούς καθερίστε προστάτωμεν, μονάζοντας δε οι λαϊκούς της κοινωνίας αφορίζεστε». Είναι επίσης χαρακτηριστική η ασυμβίβαστη τοποθέτηση των πατέρων της Εβδόμης Οικουμενικής Συνόδου έναντι γενικώς των καινοτομιών αιρέσεων, αλλά και των αιρετικών, διατυπωμένη ως εξής: «Άπαντα τα παρά την εκκλησιαστική παράδοση και διατύπωση των Αγίων Πατέρων καινοτομηθέντα και παραχθέντα και μετά τούτο πρακτισόμενα ανάθεμα, καθώς και ο μη λέγον της αιρετικής ανάθεμα έστω». Είναι σημαντικό να αναφερθεί ότι η διδασκαλία της Εβδόμης Οικουμενικής Συνόδου περί των Ιερών Εικόνων θεμελιώθηκε κυρίως στη θεολογία των συναγμάτων του Αγίου Ιωάννου του Δαμασκηνού, ο οποίος έζησε, αγωνίστηκε και κινήθηκε πριν τη σύγκληση της Συνόδου. Μεγάλος διαγωνιστής και πρόμαχος της Ορθοδοξίας σε αυτή την περίοδο αναδείχθηκε ο Άγιος Θεόδωρος ο Σπουδίτης, ο οποίος κινήθηκε στην εξορία το 826 μετά Χριστόν σε ηλικία 67 περίπου ετών. 13 αιώνες μετά τη σύγκληση εκείνης της Αγίας Εβδόμης Οικουμενικής Συνόδου εμφανίζεται στο προσκήνιο της ιστορίας μία σύνοδος, η οποία έχει προγραμματιστεί να συγκληθεί κατά τον προσεχή Ιούνιο του τρέχοντος έτους 2016 με τον τίτλο «Αγία και Μεγάλη Σύνοδος της Ορθοδόξου Εκκλησίας». Ο στόχος ιδρύσεώς της επελέγει αρχικώς η Κωνσταντινούπολη, αλλά τελικώς θα πραγματοποιηθεί στο Κολυμπάρι Χανίων της Μεγαλονήσου Κρήτης. Η ονομασία της δεν είναι τυχαία. Αγία και Μεγάλη Σύνοδος αποκαλείται από την Εναντιοχία Σύνοδο
και συγκεκριμένα στον πρώτο κανόνα της, η Αγία Πρώτη Οικουμενική Σύνοδος. Αλλά και άλλες οικουμενικές σύνοδοι της Εκκλησίας αποκαλούνται με παρόμοια ονομασία. Είναι λοιπόν προφανής ο επιδιωκόμενος τουλάχιστον συσχετισμός της επιτυχημένης συνόδου με τις οικουμενικές συνόδους της Εκκλησίας, αφού μάλιστα πρόκειται να συμμετάσχουν σε αυτήν όλες οι κατατόπους φερόμενες ως αυτοκέφαλες ορθόδοξες εκκλησίες και τα πατριαρχία. Όπως είναι ευνόητο, αυτή η έστω ονοματολογική συσχέτιση εκείνων των Αγίων Οικουμενικών Συνόδων με την επιτυχημένη Σύνοδο δικαιολογεί και το ενδιαφέρον περί αυτήν και το έργο της εκ μέρους των μελών των οσάνων εκκλησιών. Έχει όμως ή δεν έχει και τι σχέση έχει η εν λόγω Σύνοδος με εκείνες τις Συνόδους. Αυτό είναι και το αντικείμενο και ζητούμενο της παρούσης ομιλίας και διαπραγματεύσεως, όπως θα αναπτυχθεί εν συνεχεία. Μη στεναχωριέστε, τρίτη ομιλία δεν υπάρχει, οπότε κρατήστε τις δυνάμεις σας και παρακολουθήστε αυτήν. Όπως είναι, ναι, εδώ πρέπει ωστόσο να διευκρινιστεί και αναφερθεί ότι όπως προκύπτει από δηλώσεις των δύο οργανωτών της και του ιδίου μάλιστα του Προέδρου αυτής, δηλαδή του Πατριάρχου Κωνσταντινούπολεως κ. Βαρθολομαίου, απεφεύθη συνειδητός ο χαρακτηρισμός της συνόδου αυτής ως οικουμενικής. Προσέξτε, για ποιο λόγο? Λόγω της μη συμμετοχής σε αυτήν της λεγόμενης Δυτικής Εκκλησίας, δηλαδή του Παπισμού. Θέση βεβαίως, η οποία εκ προημίου θέτει το ζήτημα της εκκλησιολογικής ταυτότητος της Συνόδου, η οποία φαίνεται να ασπάζεται και υιοθετεί την περί διαιρημένης εκκλησίας, δηλαδή μια εκκλησία αποτελουμένη από δύο αποσχισμένα μεταξύ τους τμήματα, την ανατολική και τη δυτική θεωρία. Είναι μια θεωρία αυτή των οικουμενιστών. Αλλά και για μας, τους γνησίους Ορθοδόξους Χριστιανούς, τους μη ανήκοντας στο πλήρωμα των λεγόμενων επισήμων Ορθοδόξων Εκκλησιών, όλα αυτά έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον και μας αφορούν από την εξής σκοπιά. Είναι η πρώτη φορά μετά την πρόκληση και την δημιουργία του νευρολογικού σχίσματος κατά το 1924 στον ελληνικό χώρο, χάρη του οικουμενισμού, όπου εάν όλα εξελιχθούν όπως έχουν προγραμματιστεί και προσυμφωνηθεί, θα διακηρυχθούν και κατοχυρωθούν συνοδικώς και πανορθοδόξως, μέσα σε εισαγωγικά αυτές οι λέξεις, οι θέσεις του οικουμενισμού και η ανατροπή της διαχρονικής συνοδικής εκφράσεως της Ορθοδοξίας. Από αυτή την άποψη, η επικειμένη σύγκληση της Αγίας και Μεγάλης Συνόδου αποτελεί, ή μάλλον θα αποτελέσει όταν πραγματοποιηθεί, ένα σταθμό στη σύγχρονη εκκλησιαστική ιστορία της αποστασίας. Ο τρόπος λειτουργίας και διοικήσεως της Εκκλησίας είναι χαρισματικός. Η Εκκλησία, και θα ήθελα να σας παρακαλέσω, έκανε μια σχετική νήξη για τα αξιώματα προηγουμένως του Σεβασμιότητος. Η Εκκλησία δεν είναι ένας απλός ανθρώπινος οργανισμός, ο οποίος εφαρμόζει ένα ανθρώπινο σύστημα διοικήσεως. Λέγεται συχνά από πολλούς ότι η Εκκλησία διοικείται δημοκρατικά και συλλογικά από τους επισκόπους. Αυτό δεν είναι ακριβές. Η Εκκλησία είναι το σώμα του Χριστού και η κοινωνία θεώσεως. Τα πάντα και οι πάντες μέσα σε αυτήν τροφοδοτούνται και αφορούν στην αιώνια κεφαλή της που είναι ο Χριστός. Το πολίτευμά της
είναι ορθότερο να το χαρακτηρίσουμε όχι δημοκρατικό, ασφαλώς, αλλά ιεραρχικό. Κυρίως γιατί υπάρχει τάξη και ιδιαίτερη λειτουργία αναλόγως με τη θέση ιδιότητα του κάθε μέλους στο ενιαίο σώμα. Αντανακλώντας τα τρία στάδια της πνευματικής τελειώσεως του ανθρώπου, κάθαρση, φωτισμό και θέωση, οι τρεις βαθμοί της ιεροσύνης, διακόνου, πρεσβυτέρου και επισκόπου, σηματοδοτούν τη λειτουργία διακονία εκάστου με συνεργασία και αρμονία, όπως οι χορδές στην κιθάρα, λέει κάποιος πατέρας Εκκλησίας, και με την απαραίτητη συνειδητή συμμετοχή και συνεργασία του λαϊκού στοιχείου, των πιστών μελών δηλαδή της Εκκλησίας, και ασφαλώς την ιδιαίτερη συμβολή των μοναχών. Η πρώτη σύνοδος της Εκκλησίας ήταν η Αποστολική Σύνοδος που έγινε στα Ιεροσόλυμα το 49 μετά Χριστόν, με αντικείμενο μία διαφωνία μεταξύ των Αποστόλων σε ένα ποιμαντικό ζήτημα και τη συνοδική του εκκλήση, προτάσσοντας το θέλημα του Θεού και την κατά τη χάρη και το φωτισμό του Αγίου Πνεύματος εναρμόνιση και συμμόρφωση προς αυτό με βάση τη Θεία εμπειρία των συμμετεχόντων. Είναι χαρακτηριστική και ενδεικτική της πνευματικής λειτουργίας της πρώτης εκείνης συνόδου, η ουσιαστική και όχι τελετουργική ή τυπολογική έκφραση και διατύπωση στις αποφάσεις της, έδωξε το Αγίο Πνεύματι και ημί. Δηλαδή, αυτό φάνηκε καλό, αυτή είναι η γνώμη του Αγίου Πνεύματος και η δική μας, να το πούμε πολύ απλά. Έκτοτε και μέχρι σήμερα η Εκκλησία πορεύεται και επιτελεί την αποστολή της, προστατεύουσα την ευσέβεια και ευταξία της, αναιρούσα τις τυχόν προσβολές κατά αυτόν και επιλύουσα τα αναφιόμενα εκκλησιαστικά ζητήματα δια του συνοδικού θεσμού. Δηλαδή, μέσω των εκκλησιαστικών συνόδων, ως ανωτάτης εκκλησιαστικής αρχής και διοικητικού και δικαστικού οργάνου, με χαρισματική όμως και όχι κοσμικός εξουσιαστική και νομική λειτουργία. Τις εκκλησιαστικές συνόδους συγκροτούν όλοι οι επίσκοποι της Εκκλησίας, της επαρχίας, της τοπικής εκκλησίας ή της οικουμένης, αναλόγως της μορφής αυτών των συνόδων δηλαδή. Διότι έχουμε οικουμενικές συνόδους, τοπικές, επαρχιακές, πανορθόδοξες, πατριαρχικές και ενδημούσες. Χωρίς να επισέλθουμε στα ιδιαίτερα γνωρίσματα και τις διαφορές αυτών, είναι χρήσιμο να αναφέρουμε ότι οι εκκλησιαστικές σύνοδοι επί της ουσίας έχουν πάντοτε διπλό δηλαδή σκοπό. Να διαφυλάσσουν και να προασπίσουν αντιστοίχως από εσωτερικές και εξωτερικές ζημίες την παρακαταθήκη της πίστεως. Όπως είναι ευνόητο, οι Οικουμενικές Σύνοδοι έχουν αδιαμφισβήτητο κύρος διδακτικής αυθεντίας και ιστορικό χαρακτηριστικό γνώρισμα ότι ήταν αυτοκρατορικές. Δηλαδή, ότι συνεκλήθησαν με βασιλικές προσταγές κατά την περίοδο της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, της σήμερον κακώς λεγόμενης Βυζαντινής. Επίσης, είχαν άλλα τρία κοινά χαρακτηριστικά. Τη συζήτηση θεμάτων πίστεως, περί των οποίων εξέδαν αποφάσεις σε δογματικούς όρους, την συμφωνία των αποφασιστέντων όρων και κανόνων προς τη διδασκαλία των γραφών και των προαυτών οικουμενικών συνόδων και την συμφωνία σε αυτά όλων των επισκόπων της Εκκλησίας, οι οποίοι συμμετείχαν σε αυτές αυτοπροσώπως ή μέσω των αντιπροσώπων των. Η αυθεντία όμως αυτών των οικουμενικών συνόδων, τις οποίες
ο Ιερός Νικόδημος Αγιορείτης ονομάζει έσκαρτο χδετή των εκκλησιαστικών υποθέσεων και όντως διαθέτει δεσμευτικό και αλάθητο κύρος, δεν έγκυται σε τυπικούς και κανονικούς λόγους αρμοδιότητος λόγω θεσμού. Πρέπει λοιπόν να προσεχθεί ιδιαιτέρως, κάτι το οποίο μάλιστα εφόσον ισχύει για τις Οικουμενικές Συνόδους, ισχύει κατ' επέκταση και για όλες τις Εκκλησιαστικές Συνόδους και είναι το εξής σημαντικό. Ο πραγματικά θείο δικαίο θεσμός δεν είναι η Σύνοδη, αλλά η ίδια η Εκκλησία. Η Εκκλησία είναι υπεράνω των Συνόδων και τότε μόνο αυτές καταξιώνονται όταν επικυρώνονται από αυτήν, η οποία ουσιαστικώς, η Εκκλησία, μόνη αυτή κατέχει το αλάθητο ή αλάνθαστο. Αυτό το αλάθητο, πηγάζει από τον ίδιο τον Χριστό, του οποίου σώμα υπάρχει, η Εκκλησία, και ο οποίος Χριστός είναι η αλήθεια. Κριτήριο της αληθείας είναι η άπαξ, μία φορά δηλαδή, παραδοθήσα στους Αγίους πίστη, την οποία κήρυξαν οι Απόστολοι και μας παρέδωσαν οι Άγιοι Πατέρες. Τα ανωτέρω συνοψίζει, ξέρετε όλα αυτά που αναφέρουμε, θα παρακαλέσω να τα προσέξετε, γιατί δεν αναφέρονται για να καλυφθεί η ομιλία, αλλά για να μας δώσουν τα κριτήρια να δούμε αυτή η σύνοδος που ετοιμάζεται ως οικουμενική, αν έχει τις προδιαγραφές, αν έχει καμία σχέση με όλα αυτά που η Εκκλησία πιστεύει και πρεσβεύει και φρονεί. Τα ανωτέρω λοιπόν συνοψίζει με τις σχετικές επισημάνσεις του Άγιος Μάξιμος Ομολογητής, λέγοντας ότι τα γενομένα συνόδους η ευσεβής πίστης κυρή επικυρώνει και πάλι η των δογμάτων ορθότης κρίνει τα συνόδους. Για να συμπεράνει ο ίδιος Άγιος Πατέρας ότι εκείνας είδεν, γνώρισε δηλαδή και αναγνώρισε, Αγίας και εγκρίτου συνόδους ο ευσεβής της Εκκλησίας κανόν, ας τας οποίας ορθότης δογμάτων έκρινε. Είναι δε αποστολικός και πατερικός τεκμηριωμένο ότι η παράδοση ως πρόνημα της Εκκλησίας αποτελεί την ορθή και ευσεβή πίστη πάντοτε αναλύωτη και απρόσμικτη από καινοτομίες και νεοτερισμούς. Πέραν όμως των ανωτέρων, θα ήταν παράληψη εάν όσον αφορά στις εκκλησιαστικές συνόδους και τις οικουμενικές και μεγάλες συνόδους της Εκκλησίας, δεν αναφέραμε τον καταλυτικό και απαραίτητο παράγοντα της πνευματικής και θεολογικής τους αξίας, σημασίας και του κύρους των, που δεν είναι άλλος από την συμμετοχή σε αυτές και παρουσία, είτε φυσική, είτε δια της θεολογίας και των συγγραμμάτων τους, των πατέρων, δηλαδή των Αγίων. Πρέπει να είναι σαφές, για να μην καταντήσουμε σχολαστική και να μην αλλοιώσουμε, μετατρέψουμε, τουλάχιστον θεωρητικό, στην Ορθοδοξία σε ιδεολόγημα και την Εκκλησία σε θρησκεία, ότι στην υπόθεση των συνόδων, ακόμη και των οικουμενικών, καθοριστική σημασία ποτέ δεν είχε ούτε το πλήθος των συμμετεχόντων, ούτε η αντιπροσώπευση, ούτε οι πλειοψηφίες, αλλά η ακολουθουμένη θεολογία και η καθοδήγησή τους από μεγάλες πατερικές μορφές. Αρκεί να αναλογιστεί καθής το ρόλο που διαδραμάτισε για την πρώτη Οικουμενική Σύνοδο η θεολογία του Μεγάλου Αθανασίου, για τη Δευτέρα η θεολογία του Μεγάλου Βασιλείου Γρηγορίου Θεολόγου και Γρηγορίου Νήσης, για την Τρίτη η θεολογία του Κυρίλου Αλεξανδρίας, για την Έκτη του Αγίου Ιωάννου του Δαμασκηνού η θεολογία, αλλά και αργότερα το 14ο αιώνα τι ρόλο έπαιξε
η συμμετοχή και θεολογία του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά στις σπουδαίες ησυχαστικές συνόδους εκείνης εποχής. Μάλιστα, ο καταλυτικός ρόλος της συμμετοχής ή παρουσίας των Αγίων στις συνόδους ή και εκτός αυτών μπορεί και εξ αντιθέτου να επιβεβαιώσει ότι η έκφραση και προάσπιση και διασφάλιση της αληθείας επιτυγχάνεται κυρίως τη βοηθεία αυτών και της θεολογίας των και δεν εξαρτάται ούτε από ομοφωνίες ή πλειοψηφίες ή μειοψηφίες. Η αλήθεια μπορεί να εκφραστεί και από τη μειοψηφία και μεμονωμένως, ακόμα και εκτός συνόδου, όπως μαρτυρούν οι περιπτώσεις των ληστρικών συνόδων της Συνόδου Φεράρας Φλωρεντίας και ιδιαιτέρως οι περιπτώσεις των Αγίων Μαξίμου του Ομολογητού και Μάρκου του Ευγενικού. Έτσι, κατά τα ανωτέρω, ερμηνεύεται και το ότι κατά τη διαχρονική συνοδική παράδοση της Εκκλησίας, εκείνο που αναφέραμε προηγουμένως, το αποστολικό έδοξε το Αγίο Πνεύματι και ημί, συνδυάστηκε και συνοδεύτηκε και από το επαναλαμβανόμενο σχεδόν σε όλες τις Αγίες και Μεγάλες Συνόδους της Εκκλησίας με το επόμενη της Αγίας Πατράση. Δηλαδή, ότι κάνουμε ό,τι λέμε, το κάνουμε ακολουθώντας τους Αγίους Πατέρες. Έχουμε βάλει όριο την Αγία Εβδόμη Οικουμενική Σύνοδο. Γιατί, ποια είναι η σημασία αυτού του πράγματος και άραγε έκλεισε ο κύκλος των Οικουμενικών Συνόδων. Η Αγία Εβδόμη Οικουμενική Σύνοδος, την οποία και εμείς στην παρούσα ομιλία μας εκλάβαμε ως ένα όριο, προφανώς γιατί συνδέεται με το σημερινό εορτασμό του Θειάμβου της Ορθοδοξίας, αλλά και διότι αποτελεί την τελευταία από τις γνωστές και επισήμως αναγνωρισμένες Οικουμενικές Συνόδους της Εκκλησίας, αποτελεί ευρύτερα ένα σημείο αναφοράς και ένα όριο, όχι πάντα μόνο χρονικό, τόσο για τους πραγματικά ευσεβείς, που θα θέλαμε να είμαστε εμείς, όσο και για τους λεγόμενους Ορθοδόξους, με μελολογίτας, τους αιρετικούς, αλλά και ειδικότερα τους οικουμενιστές. Και εξηγούμε, γιατί για όλους μας είναι κατά κάποιο τρόπο όριο αυτή η Οικουμενική Σύνοδος. Οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί γνωρίζουμε και πρωτίστως αναγνωρίζουμε τις 7 Αγίες Οικουμενικές Συνόδους της Εκκλησίας. Η συγκρότηση των οποίων συμπίπτει εντός του χρονικού διαστήματος των 8 πρώτων αιώνων του ιστορικού βίου της Εκκλησίας του Χριστού, κατά το οποίο, είναι ένα γεγονός αυτό, υπήρχε ακόμη αδιάσπαστη εντός αυτής της μίας Εκκλησίας η ενότητα των χριστιανών Ανατολής και Δύσεως. Πριν δηλαδή επέλθει το μεγάλο σχίσμα του παπισμού και η αποκοπή της Δυτικής Εκκλησίας λόγω της πτώσεώς της στην αίρεση. Είναι λοιπόν και ως απόρρια των ανωτέρων δεδομένων σύνηθες στο φαινόμενο και η πρακτική να αναφέρονται πολύ στην περίοδο της εκκλησιαστικής ιστορίας, κατά την οποία συγκλήθηκαν οι Άγιες 7 Οικουμενικές Σύνοδοι της Εκκλησίας, ως περίοδου της ενωμένης ή αδιαιρέτου Εκκλησίας και με την εκκλησιολογικού νοήματος και περιεχομένου διατύπωση της περίοδου της Εκκλησίας των 7 Οικουμενικών Συνόδων. Αυτές όμως οι τοποθετήσεις, που δεν μπορούμε να τις κατηγορήσουμε ακριβώς, γεννούν και προκαλούν εύλογα πολλές απορίες και ερωτήματα. Πρέπει δε εξ αρχής να επισημάνουμε ότι επιδέχονται επικρίσεις και παρερμηνίες. Για τους Ορθοδόξους, η σημασία των 7 Οικουμενικών Συνόδων είναι μεγάλη και αυτό περίπτερα να επιβεβαιώνεται από την τιμητική θέση και αναγνώριση αυτού του δεδομένου μέσα
στη λατρευτική ζωή της Εκκλησίας, όπου και μεμονωμένα και συνολικά τιμώνται και εορτάζονται μέσα στον ετήσιο λειτουργικό και εορτολογικό κύκλο, καθώς επίσης και από το γεγονός ότι η τιμή και αναγνώριση αλλά και αποδοχή των αποφάσεων αυτών των συνόδων αποτελεί στοιχείο της ομολογίας των Ορθοδόξων Χριστιανών όλων μας και δι των Επισκόπων κατά την ώρα της χειροτονίας τους. Για τους αιρετικούς και ειδικότερα τους δυτικούς, δηλαδή τους παπικούς, η Αγία Εβδόμη Οικουμενική Σύνοδος εκφράζει τον τελευταίο συνοδικό συνδετικό κρίκο της κοινής μέχρι τότε πορείας των προγόνων τους με την Ορθόδοξο Ανατολή και την καθόλου Εκκλησία. Βεβαίως, γιατί είπα ότι το βλέπουν σαν τελευταίο κρίκο, επί της ουσίας ο παπισμός δεν άρχισε ανέγκυκτο από την πλάνη και την αιρετική αλλίωσή του ούτε αυτό το όριο. Με ψευδοσυνόδους και στην πράξη ο παπισμός αλλίωσε την Ορθόδοξη διδασκαλία και παρακαταθήκη και αυτής της Αγίας και Μεγάλης Συνόδου, της Εβδόμης δηλαδή, θεωρητικός και πρακτικός, όπως εύκολα διαπιστώνεται ιδίως στη λατρευτική του πράξη μέχρι σήμερα. Άμα πάει κανείς στο Βατικανό, θα καταλάβει τι σεβασμό έχουμε στην Εβδόμη Οικουμενική Σύνοδο. Για τους οικουμενιστές τέλος, φαίνεται και διαπιστώνεται ότι το όριο της Αγίας Εβδόμης Οικουμενικής Συνόδου τους είναι ιδιαιτέρως χρήσιμο και σημαντικό, προσέξτε το αυτό, γιατί με αυτό οριοθετούν χρονικά και εκκλησιολογικά, ακόμη και θεολογικά, την περίοδο εκείνη που τους επιτρέπει να ομιλούν για την κοινή πορεία των πάλε ποτέ δύο μεγάλων τοπικών εκκλησιών Ανατολής και Δύσεως ή, όπως όχι τυχαία αρέσκονται να λέγουν, για την αδιέρετη εκκλησία των 8 πρώτων αιώνων και των Αγίων 7 Οικουμενικών Συνόδων της κοινής παραδόσεως. Έτσι εκφράζονται οι οικουμενιστές. Ενώ όμως για τους Ορθοδόξους εξ αφορμής του αναφερομένου ως ορίου της Εβδόμης Οικουμενικής Συνόδου εύλογα γεννάται το ερώτημα εάν έκλεισε για την Εκκλησία τότε ο κύκλος των Οικουμενικών Συνόδων. Δηλαδή, εάν έκτοτε υπάρχει ή συνεκλήθη άλλη Οικουμενική Σύνοδος στην Εκκλησία ή αν μπορεί κάποτε να συγκληθεί τέτοια, πράγματα που για τους οικουμενιστές είναι αυτονόητα αρνητικά και αδιανόητα. Τι όμως εξ αυτών ευσταθεί από ορθοδόξου απόψεως, ας το δούμε. Καταρχήν, όπως αρκετοί ίσως γνωρίζουν, μετά την Αγία Εβδόμη Οικουμενική Σύνοδο έχουμε στην ιστορία και τη ζωή της Εκκλησίας άλλες 2 Αγίες και Μεγάλες Συνόδους, οι οποίες υπό πολλών εγκρίτων και ειδημόνων εκκλησιαστικών ανδρών και Αγίων ακόμη, θεωρούνται και αναγνωρίζονται ως οικουμενικές και πάντως ως οικουμενικού κύρους σύνοδοι. Πρόκειται για την επιμεγάλου Φωτίου συγκληθήσαν διαβασιλικών προσταγών. Έχει δηλαδή ακόμα και αυτό το χαρακτηριστικό που είχαν οι Οικουμενικές Σύνοδοι. Ήταν αυτοκρατορική. Διαβασιλικών λοιπόν προσταγών. Σύνοδο του 879-880 μετά Χριστόν στην Κωνσταντινούπολη, η οποία μεταξύ άλλων, προσέξτε, κατεδίκασε την αίρεση του Φιλιόπουδε των Δυτικών, θεωρουμένη ως 8η Οικουμενική Σύνοδος, καθώς η δεύτερη και την επί Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά συγκληθήσα επίσης διαβασιλικών προσταγών σύνοδο του 1351 μετά Χριστόν στη Βασιλεύουσα, στην πόλη, η οποία κατεδίκασε ως αιρετικούς τους Βαρλαάμ και Ακίνδυνο και διεκήρυξε Ορθοδόξους τη διάκριση στο Θεό της αμεθέκτου ακτής του Θείας Ουσίας και των μεθεκτών ακτής των Θείων Ενεργειών,
θεωρουμένη ως ενάτη Οικουμενική Σύνοδος. Επομένως, σύμφωνα με τα ανωτέρα, ουσιαστικός ο κύκλος των Οικουμενικών Συνόδων για την Ορθοδοξία και την Εκκλησία του Χριστού δεν έκλεισε με την 7η Οικουμενική Σύνοδο. Ακόμη δε, κι αν δεχθούμε κάποιες επιφυλάξεις με ιστορικοσυμβολικά κριτήρια για τη μη αριθμητική συγκαταρρύθμισή τους στη χωρία των Αγίων 7 Οικουμενικών Συνόδων, πάντως αναμφισβήτητα πρόκειται για δύο αγίες και μεγάλες συνόδους καθολικού οικουμενικού κύρους και τεράστιας θεολογικής σπουδαιότητας. Πέραν δε τούτων, πρέπει να είναι σαφές ότι η Ορθόδοξος Εκκλησία είναι θεολογικώς εσφαλμένο και απαράδεκτο να θεωρεί ότι δεσμεύεται, όπως λέει ο κύριος Βαρθολομαίος, να αποδεχθεί τις ανωτέρω Αγίες Συνόδου ως οικουμενικές είτε να συγκροτήσει, αν συντρέχουν οι λόγοι και κανονικώς αποφασιστεί, νέα Οικουμενική Σύνοδο, επειδή δήθεν, αυτό είναι το επιχείρημα του Πατριάρχου, χωλίεται η Εκκλησία λόγω της αποσχήσεως της δυτικής λεγόμενης Εκκλησίας. Αυτά και τα διάφτα σοφίσματα υποδηλώνουν σαφώς και υποκρύπτουν ελληματική πίστη. Σε μια ελληματική εκκλησία, όπως ο παπισμός ονομάζει την Ορθοδοξία, γι' αυτό και συνιστούν βλασφημία κατά της Εκκλησίας και αμφισβήτηση της αληθείας ότι το πνεύμα το Άγιο, το πνεύμα της αληθείας, την ζωογονεί και σήμερα, όπως και στο απότερο ή απότατο παρελθόν. Δράττουμε με τις ευκαιρίες να επισημάνω ότι η σκόπιμη επιμονή των οικουμενιστών σε αναφορές δήθεν τιμητικές περί της Ορθοδοξίας ως εκκλησίας των 7 Οικουμενικών Συνόδων, η οποία ενδιαφέρεται για την ενότητα των χριστιανών, κυρίως των λεγόμενων Ρωμακαθολικών, δηλαδή των παπικών με τους Ορθοδόξους, στη βάση των 8 πρώτων αιώνων, αυτή η αναφορά είναι δόλια και αντορθόδοξη όταν γίνεται από τους οικουμενιστές. Το κακό δεν είναι ότι και πολλοί αντι-οικουμενιστές στον χώρο του ημερολογίου τα υιοθετούν αυτά αφελώς, έστω και μόνο λεκτικώς, χωρίς να υποψιάζονται ότι η αναφορά σε εκκλησία των 8 πρώτων αιώνων ή σε εκκλησία των 7 Οικουμενικών Συνόδων συνιστά αποδοχή μιας νέας θεωρίας που περιορίζει εκεί, δηλαδή στον 8ο αιώνα, το πνευματικό κύρος της Ορθοδόξου Εκκλησίας και διαχωρίζει, διακόπτει ανεπίτρεπτα την χαρισματική, θεολογική και κανονική συνέχεια της μιας Αγίας Καθολικής και Αποστολικής Εκκλησίας μέχρι σήμερα και μέχρι συντελείας των αιώνων. Είναι δε χαρακτηριστικό ότι οι οικουμενιστές, οι οποίοι επίγονται παρά την παταγώδη αποτυχία του θεολογικού διαλόγου με τον παπισμό, λόγω της αμετανοησίας του παπισμού και παρά την ενδοτικότητα των Ορθοδόξων που συμμετέχουν εκεί, των λεγόμενων Ορθοδόξων, παρότι λοιπόν επίγονται για την ένωση μαζί του πάση θυσία, παρεμποδίζουν και αρνούνται με κάθε τρόπο την αναγνώριση των προαναφερθησών Αγίων και Μεγάλων Συνόδων του 9ου και 14ου αιώνος ως οικουμενικό. Τι ως οικουμενικό δεν θέλουν ούτε να τις ακούνε καθόλου. Δεν είναι βεβαίως άσχετο το ότι και οι δύο εν λόγω σύνοδοι κατεδίκασαν παπικές αιρέσεις. Προσέξτε, τελευταίο τεκμήριο, απόδειξη, γιατί δεν μιλάμε θεωρητικά, ούτε ατεκμηρίωτα, τελευταίο τεκμήριο μιας τέτοιας μεθοδευμένης τάσεως μέσω υπογείων διαδρομών υπήρξε και η προπενταετίας τον Σεπτέμβριο του 2011. Αρχική αναβολή και μετέπειτα εμψυχρό ματέωση
προσέξτε, ακόμη και προγραμματισμένης αναγνώσεως σχετικών εισηγήσεων στην ιεραρχία της Εκκλησίας της Ελλάδος, για αυτές τις δύο συνόδους, δηλαδή πρόθεση να αναγνωριστούν ως οικουμενικές, κατόπιν σχετικών παραγγελιών και προειδοποιήσεων από τον ένικο του φαναρίου. Δηλαδή, είχε μπει σαν θέμα ημερησίας διατάξεως στην ιεραρχία να εισηγηθεί ο Μητροπολίτης Γόρδινος, ο Ιερεμίας, γνωστός, και ο Μητροπολίτης Ναυπάκτου, αντίστοιχα, ο ένας περί της 8ης και ο άλλος περί της 9ης Οικουμενικής Συνόδους, μπήκε το θέμα στην ημερήσια διάταξη και όταν έγινε η συνεδρίαση τους είπαν την άλλη φορά. Η άλλη φορά δεν ήρθε ποτέ. Για φανταστείτε. Βέβαια, εδώ δεν πρέπει να κατηγορηθεί μόνο ο ένικος του Βοσπόρου, εκεί, αλλά και ο ένικος της Αγίας Φιλοθέης. Της Οδού εννοώ. Λοιπόν, από την 7η μέχρι σήμερα, σύνοδοι της Εκκλησίας, σύνοδοι του Παπισμού και ενωτικές προσπάθειες. Από την Αγία 7η Οικουμενική Σύνοδο μέχρι σήμερα έχουν περάσει ούτε λίγο ούτε πολύ 12 ολόκληροι αιώνες. Σε αυτό το μεγάλο χρονικό διάστημα συνέβησαν πολλά και σημαντικά εκκλησιαστικά γεγονότα και εξελίξεις. Το κυριότερο ήταν αναμφίβολα η απόσχηση, γιατί ακολούθησε την 7η, της πάλε ποτέ Δυτικής Εκκλησίας, δηλαδή του ποτέ Ορθοδόξου Πατριαρχείου της Πρεσβυτέρας Ρώμης, το οποίο, μην το ξεχνάμε, εκλέησαν και Άγιοι Πατέρες ως Πάπες Ρώμης, όπως ο Άγιος Κλήμης, ο Άγιος Σίλβεστρος, ο Άγιος Λέων, ο Άγιος Αγαπητός, ο Άγιος Γρηγόριος ο Διάλογος και αρκετοί άλλοι. Ο σπουδαίος Σέρβος δογματολόγος Ιουστίνος Πόποβιτς, πνευματικός πατέρας, μακαριότατε 3 εκ των καθηγητών μας στο Πανεπιστήμιο του Βελιγραδίου, εμπνευσμένος έχει θεολογικώς χαρακτηρίσει την πτώση του Πάπα Ρώμης στην αίρεση του Πρωτείου και του Αλαθήτου ως μία εκ των μεγαλύτερων μία εκ των 3 μεγαλύτερων πνευματικών πτώσεων στην ανθρώπινη ιστορία. Από τότε που υπάρχει άνθρωπος. Ως πρώτη πτώση τοποθετεί την πτώση του πρωτοπλάστου Αδάμου. Δεύτερη, του πρώην μαθητού του Χριστού και μετέπειτα προδότου Ιούδα, και τρίτη, του Πάπα της Ρώμης. Ήδη προαναφέραμε 2 οικουμενικού κύρους και τεράστιας θεολογικής σημασίας συνόδους που ακολούθησαν την Αγία 7η Οικουμενική Σύνοδο, την επί Μεγάλου Φωτίου και την επί Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά, 9ος και 14ος αιώνας. Η συνοδική παράδοση και λειτουργία της Εκκλησίας εκφράστηκε, δεν σταματήσαμε εκεί, ούτε εκεί, συνεχίστηκε με σπουδαίες τοπικές συνόδους που συμπλήρωσαν το έργο των Οικουμενικών Συνόδων κυρίως σε επίπεδο κανονικό και σε αρκετές πανορθοδόξους συνόδους, όπου εκπροσωπούνταν τα εκ της Πενταρχίας της Αρχικής, εναπομείνοντας στην Εκκλησία 4 πρεσβυγενή Πατριαρχία της Ανατολής, Κωνσταντινούπολης, Αλεξάνδρεια, Αντιόχη, Ιερουσάλημ. Επίσης, έλαβαν χώρα και σημαντικές πατριαρχικές σύνοδοι. Αξίζει εδώ να μνημονευτεί η Πρωτοδευτέρα Αγία Σύνοδος, το 861 μετά Χριστό, και ιδιαιτέρως να αναφερθούν οι Πανορθόδοξοι Σύνοδοι του 16ου αιώνα, 1583, 1587 και 1593, δια των οποίων απορρίφθηκε και καταδικάστηκε η παπική καινοτομία του Γρηγοριανού ημερολογίου και σε επίπεδο κειμένων ο Πατριαρχικός Τόμος περί του βαπτίσματος των αιρετικών του 1756, καθώς και τα Πατριαρχικά Συμβούλια των Ορθοδόξων Πατριαρχών της Ανατολής της Πανορθόδοξου Συνόδου του 1848, του 1872, με το οποίο καταδικάστηκε ο εθνοφιλετισμός, αλλά και η Σύνοδος του 1895. Από το 1995 μέχρι το 1900,
Πόσα χρόνια? 5 χρόνια. Μόνο. Από εκεί και μετά άρχισε ή μάλλον συνέβη η μεγάλη ανατροπή. Μέχρι το 1895, σε επίπεδο συνόδων, όλα τα πράγματα είχαν συνέχεια. Από εκεί και μετά θα δούμε πώς ήρθαν τα πάνω κάτω. Φτάσαμε λοιπόν στο τέλος σχεδόν του 19ου αιώνα και το κατόφλι του 20ου, χωρίς να λησμονούμε ότι έχει μεσολαβήσει η τραγική άλωση της πόλεως, η Φράγκικη καταρχήν το 1204 και η Τουρκική το 1453, και το τέλος της Ανατολικής Ρωμαϊκής, δηλαδή της Ελληνοορθοδόξου Αυτοκρατορίας, τα οποία ακολούθησε κατά παραχώρηση Θεού η μακρά περίοδος των 4 αιώνων της Οθωμανικής δουλείας του γένους μας. Παρότι εδώ αναφερόμαστε στη μετά την Αγία Εβδόμη Οικουμενική Σύνοδο περίοδο της εκκλησιαστικής μας ιστορίας, και όσον αφορά τη συγκροτική σε συνόδους Εκκλησίας, υπενθυμίζουμε ότι κατά την προηγηθήσα περίοδο στο προσκήνιο είχαν βρεθεί πέραν των Αγίων Συνόδων και οι λεγόμενες ληστρικές σύνοδοι, οι οποίες κάποτε και πολυάριθμες με συμμετοχή πολλών επισκόπων ήταν και διεκδικούσαν να αναγνωριστούν ακόμη και ως οικουμενικές. Η αγρυπνούσα όμως συνείδηση και το ορθόδοξο φρόνημα του σώματος της Εκκλησίας δεν το επέτρεψε. Ενδεικτικά να αναφέρουμε τις παλαιότερες εξ αυτών, όπως η Ενεφέσου το 430, η της Δριός το 403, η Οικονομαχική της Ιερίας το 754, η οποία προβλήθηκε όταν γινόταν ως 7η Οικουμενική Σύνοδος και στην οποία συμμετείχαν, είναι η Ληστρική Σύνοδος, 348 επίσκοποι, και η οποία αναθεμάτισε τον Άγιο Ιωάννη τον Δαμασκηνό. Ληστρικές όμως σύνοδοι υπήρξαν και κατά την εν λόγω δεύτερη χιλιετία, οι οποίες πλέον ως κοινό χαρακτηριστικό είχαν την προσπάθεια επιβολής της ενώσεως των Ορθοδόξων με τους Παπικούς. Τέτοιες ήταν η Εμιλιών Σύνοδος του 1274 και η γνωστή σε όλους μας σχεδόν, σε όλους μας, Σύνοδος της Φεράρας Φλωρεντίας του 1438-1439, τα σχέδια της οποίας ανέτρεψε ο μονομάχος υπερασπιστής της Ορθοδοξίας Άγγιος Μάρκος ο Ευγενικός. Κοινά χαρακτηριστικά στη συνοδική μαρτυρία της Εκκλησίας, όπως προκύπτει μέσα από τις αποφάσεις όλων των εκκλησιαστικών συνόδων αυτής της περίοδου, αλλά και τα συνοδικά και πατριαρχικά κείμενα που ενδεικτικά αναφέραμε, είναι η σαφής έκφραση της αυτοσυνειδησίας της Ορθοδόξου Εκκλησίας ως της μιας Αγίας, Καθολικής και Αποστολικής Εκκλησίας. Όλες αυτές οι σύνοδοι που αναφέραμε, από την 7η μέχρι το κατόφλι του 20ου αιώνα. Όλες. Προσήλωση στην παράδοση και τη διδασκαλία των προαυτών Αγίων Συνόδων και Πατέρων και σταθερή απόρριψη των αιρέσεων και των καινοτομιών πάντων των εξ αυτής απεσχιστέντων αιρετικών. Ως αντιπροσωπευτικό προς επιβεβαίωση των ανωτέρων παραθέτουμε το γνωστό κείμενο της Πανορθοδόξου Συνόδου του 1848 που αναφέρεται ότι «Παλιμήν», λέει σύνοδος, ούτε πατριάρχη, ούτε σύνοδοι εδυνήθησαν ποτέ εισαγαγή νέα, διότι ο υπερασπιστής της θρησκείας εστίν αυτό το σώμα της Εκκλησίας, ήδη αυτός ο λαός, και εδώ η λέξη λαός δεν έχει την έννοια ημών των λαϊκών, αλλά του λαού του Θεού, δηλαδή κλήρου και λαού, ώστις εθέλει το θρήσκευμα αυτού αιωνίως αμετάβλητο και ομοειδές των πατέρων αυτού. Ας δούμε όμως επιγραμματικά την αντίστοιχη συνοδική πορεία του παπισμού κατά την ίδια περίοδο, δηλαδή μετά την Αγία Εβδόμη Οικουμενική Σύνοδο και μέχρι σήμερα. Αυτό βέβαια μέσα σε μία παράγραφο μόνο. Στον παπισμό λοιπόν, και από αυτόν ή κατά αυτόν, γίνονται σήμερα δεκτές και αναγνωρίζονται
από την 7η μέχρι σήμερα, πέραν των 7 Οικουμενικών Συνόδων της πρώτης χιλιετίας, άλλες 14 σύνοδοι. Δηλαδή, εν συνόλο για τον παπισμό υπάρχουν 21 Οικουμενικές Σύνοδοι. Ειδικότερα, ξεκινούν με τη σύνοδο που πραγματοποιήθηκε στην Κωνσταντινούπολη και καθήρεσε το Μεγαφώτιο, 5 συνόδους στο Λατερανό, 2 στη Λιόν της Γαλλίας, 1 στη Βιέννη, 1 στην Κωνσταντία, 1 στο Τρέντο, 2 στο Βατικανό και στις Οικουμενικές του Συνόδους οι παπικοί συμπεριλαμβάνουν τη γνωστή, πόσες φορές δεν την αναφέραμε και τώρα, ουνητική και ληστρική για την Ορθόδοξο Ανατολή Σύνοδο της Φερράρας Φλωρεντίας. Αυτή η σύνοδος, που για μας είναι αυτή που είναι, για τους παπικούς είναι οικουμενική. Χρονικώς εκτείνονται οι Οικουμενικές Σύνοδοι των παπικών από τον 9ο μέχρι τον 19ο αιώνα. Με τελευταία αυτόν, προσέξτε, την περιβόητη Δευτέρα Βατικανή Σύνοδο, η οποία ολοκληρώθηκε το 1965. Τι έγινε τότε? Η άρση των αναθεμάτων, και την οποία, όπως φαίνεται, έχει ως πρότυπο η επικειμένη Αγία και Μεγάλη Σύνοδος του Οικουμενισμού, αυτή δηλαδή που πρόκειται να γίνει τον Ιούνιο. Τέλος, μιας που αναφερόμαστε στον παπισμό, αξίζει να αναφερθεί ότι την περίοδο από το Μεγάλο Σχίσμα του 1054 μέχρι το 15ο αιώνα έγιναν 11 συνολικά διάλογοι προς ένωση, χωρίς βεβαίως θετικό αποτέλεσμα. Αποκορύφωμα υπήρξε η Σύνοδος της Φερράρας Φλωρεντίας, την οποία οι μεν Ορθόδοξοι απέδειξαν, οι δε παπικοί μέχρι σήμερα επιδιώκουν να την νεκραναστήσουν και να επιβάλλουν τις αποφάσεις της. Έχει αλλάξει κάτι στη συνοδική παράδοση? Γιατί είπαμε ότι φτάσαμε στον 20ο αιώνα και όλα ήταν στην ίδια πορεία, στην ίδια συνέχεια, στην ίδια γραμμή της παραδόσεως. Πότε συνέβη αυτή η αλλαγή? Από ποιους και για ποιους έχει συνέπειες? Όπως πιστεύουμε ότι έγινε σαφές από τα προαναφερθέντα, για την Ορθόδοξη Εκκλησία η απαρχής ενιαία και πιστή στην αποκαλυφθής αλήθεια δασκαλία της αυθεντικής συνοδικής παραδόσεώς της έφτασε μέχρι το κατόφλι του 20ου αιώνα αναλύωτη επί της ουσίας, παρά τις δοκιμασίες, τα σχίσματα και τις αιρέσεις που αντιμετώπισε. Από την Αποστολική Σύνοδο των Ιεροσολύμων το 49 μετά Χριστόν, μέχρι και τις συνόδους του 19ου αιώνα, όπως προκύπτει από τα σχετικά κείμενα και τις αποφάσεις των, η Ορθόδοξος Εκκλησία επιβεβαίωσε ότι είναι στήλος και εδραίωμα της αληθείας. Τα πράγματα όμως άλλαξαν με την είσοδο στον 20ο αιώνα, σε σημείο ώστε αυτός ο αιώνας να θεωρείται ο αιώνας της ανατροπής της διαχρονικής μαρτυρίας της Ορθοδοξίας. Και ναι, μέχρι σήμερα δεν έλαβε χώρα κάποια πανορθόδοξο σύνοδος στον χώρο των λεγόμενων Ορθοδόξων Εκκλησιών, ώστε να ομιλούμε και για ανατροπή της συνοδικής παραδόσεως ή συνοδικώς εκπεφρασμένη ανατροπή, αλλά έχει γίνει ό,τι άλλο ανατρεπτικό της παραδόσεως δεν μπορούσε να διανοηθεί κανείς Ορθόδοξος πριν από 1 ή 2 αιώνες. Ως αρχή των κακών, αναφέρθηκε και ο Σεβασμιότατος, πρέπει να θεωρηθεί η Πατριαρχική Εγκύκλειος του 1902 και κυρίως η συνοδική σε επίπεδο Πατριαρχείου Κωνσταντινούπολης περιβόητος Εγκύκλειος του 1920 επί Δωροθέου Προύσης ως τοποτηρητού του θρόνου, η οποία θεωρείται και είναι ο καταστατικός χάρτης του οικουμενισμού και δια της οποίας για πρώτη φορά διακηρύσσεται ότι οι διάφορες αιρέσεις στον χριστιανισμό είναι εκκλησίες του Χριστού. Αυτή η εγκύκλειος απευθύνθηκε σε όλους τους αιρετικούς, κυρίως παπικούς, προτεστάντες και αγγλικανούς, και μεταξύ άλλων εισηγήθηκε την ημερολογιακή μεταρρύθμιση προς ταυτόχρονο εορτασμό
των μεγάλων εορτών της χριστιανοσύνης. 3 χρόνια αργότερα, ένα ψευδεπίγραφο πανορθόδοξο συνέδριο, που και στην πραγματικότητα ληστρικό, απεφάσισε την επιβολή της καινοτομίας του νέου παπικού ημερολογίου στην Ορθόδοξο Ανατολή, παρά τις σχετικές αντίθετες θέσεις και αποφάσεις των Ορθοδόξων Συνόδων του 16ου αιώνα, κάνοντας έτσι την αρχή, το πρακτικό βήμα του υποσοβασμιότατος, της αποδοχής της πανερέσεως του οικουμενισμού και τη συστηματική προσέγγιση για ενότητα κυρίως με τον παπισμό. Αυτά που επικολούθησαν ήταν πρωτοφανή για τη διαχρονική συνοδική παράδοση της Ορθοδοξίας. Επιγραμματικά αναφέρουμε τη συμμετοχή των λεγόμενων Ορθοδόξων Εκκλησιών στο Ερετικό Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών, το οποίο ιδρύθηκε το 1948, όπου έφτασαν, κατήντησαν δηλαδή, Ορθόδοξοι να συναποφασίζουν και αναγνωρίζουν την αίρεση του παπισμού ως αδελφή Εκκλησία, να αναγνωρίζουν την ουνία ως Εκκλησία, να αναγνωρίζουν την προτεσταντική εκκλησιολογία και τις θεωρίες της βαπτισματικής θεολογίας, όπως έγινε στο Πόρτο Αλέγκρε το 2005. Μετά πηγαίνουμε στην άρση των αναθεμάτων ή ορθότερα την άρση της ακοινωνησίας και τη συμφωνία για την ένωση με τον παπισμό από κοινού από τον Πάπα Παύλο τον Έκτο και τον Πατριάρχη Αθηναγόρα στα Ιεροσόλυμα του 1965, μέχρι τις καθιερωμένες πλέον συμπροσευχές και ημισυλλειτουργίες του σημερινού Οικουμενικού Πατριάρχου Βαρθολομαίου και των πολλών ομοχρόνων του Ορθοδόξου υποτίθεται ιεραρχών. Μόλις που χρειάζεται εδώ να αναφέρουμε ότι σκοτεινός άγγελος πρωτοστάτης της Οικουμενικής Κινήσεως, όπως κατ' εφημισμό ονομάστηκε η πανέρεση του Οικουμενισμού, θεωρείται και είναι το Οικουμενικό Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολεως, πράγμα το οποίο καυχάται ο σημερινός ηγέτης του σύμφωνα, γιατί είπαμε πάντα με τεκμήρια μιλάμε, με πρόσφατη δήλωσή. 29 Αυγούστου του 2015, μπροστά στη σύναξη όλων των ιεραρχών του Οικουμενικού Θρόνου. Τι είπε? Το Οικουμενικών Πατριαρχείων υπήρξε πρωτοπόρον στην δημιουργία της συγχρόνου Οικουμενικής Κινήσεως δια των εγκυκλίων του Ιωακήμ του Τρίτου του 1902 και τη Συνόδου του Πατριαρχείου του 1920 και ουδένα λόγον έχει να λυπείτε γι' αυτό. Τα ακούτε? Πώς όμως εξηγούνται όλα τα μετέρω? Τι έγινε μέσα σε 5-10 χρόνια και ήρθαν, όπως είπαμε, τα πάνω κάτω? Η εκτίμησή μας είναι ότι πολλοί παράγοντες συνέβαλαν στη διαμόρφωση των δραματικών αυτών και πρωτόγνωρων εξελίξεων και καταστάσεων στον χώρο της Ορθόδοξης Ανατολής. Θα διακρίναμε όμως 3 εξ αυτών ως τους πλέον καθοριστικούς, κατά τη δική μας εκτίμηση. Πρώτος, η βαθμιαία και σταδιακή εκοσμίκευση του Ορθοδόξου Εκκλησιαστικού Φρονήματος, καθώς και η αλλίωσή του από τη συστηματική πολυχρόνια προπαγάνδα των αιρετικών και κυρίως τη διάδοση και επικράτηση του πνεύματος του δυτικού διαφωτισμού. Δεύτερος, το πνεύμα και η επιρροή του πολιτικού παράγοντα και του πνεύματος του πολιτικού οικουμενισμού. Αυτό που λέμε σήμερα παγκοσμιοποίηση. Και τρίτος, η άλωση και χειραγώγηση, ως φαίνεται, κατά τον 20ο αιώνα του πρωτοστατούντος Πατριαρχείου Κωνσταντινούπολεως από 2 όχι άσχετους μεταξύ τους παράγοντες. Την Μασονία και την μεγάλη πολιτική υπερδύναμη.
Ξέρετε τι είναι. Ενδεικτικό περί του ρόλου της Μασονίας στον χώρο του Πατριαρχείου είναι ότι με τα τεκμηρίων 4 από τους 6 μέχρι σήμερα πατριαρχεύσαντας σε αυτό, στο Πατριαρχείο κατά τον 20ο αιώνα, 6 πατριάρχευσαν, οι 4, ο Φώτιος, ο Βασίλειος, ο Μελέτιος, ο Μεταξάκης και ο Αθηναγόρας ήταν Μασόνοι. Και αυτό δεν είναι οι φήμες των διόδων και των τριόδων. Το προπερασμένο φύλλο του Ορθοδόξου τύπου είχε πρωτοσέλιδο την απόδειξη που πλήρωσε ο Αθηναγόρας τη συνδρομή του ως Μασόνος στη ΣΤΟΑ. Οι άλλοι 2, είπαμε 6, οι 4 ήταν Μασόνοι αποδεδειγμένα. Οι άλλοι 2 είναι ο σημερινός Πατριάρχης Βαρθολομαίος και ο προκάτοχος του Δημήτριος, για τους οποίους σχετικές φήμες δεν έχουν επιβεβαιωθεί ή τουλάχιστον εμείς δεν το γνωρίζουμε, χωρίς αυτό να έχει πλέον κάποια ιδιαίτερη σημασία. Δυστυχώς, η υποτίμηση της σημασίας της επιβολής της καινοτομίας του νέου ημερολογίου ως πρώτου βήματος του οικουμενισμού και η αποδοχή δια της κοινωνίας του προκληθέντος από αυτήν σχίσματος εκ μέρους των λεγόμενων επισήμων Ορθοδόξων Εκκλησιών τις παγίδευσε και τις πρόσδεσε στο άρμα του πανηρετικού οικουμενισμού με ημίωχο. Όποιος έχει πάει στους Δελφούς έχει δει το άγαλμα. Ο ημίωχος είναι αυτός που κρατάει τα ημία, έτσι, και τρέχουν μπροστά τα άμμονα και αυτός είναι πάνω στο άρμα. Λοιπόν, με ημίωχο του άρματος τον παπίζοντα και στην άσκηση των διοικητικών αρμοδιοτήτων του Οικουμενικού Πατριάρχη. Έτσι, κατέστησαν συνένοχοι και συνυπεύθυνοι λόγω κοινωνίας, συμφωνίας, ειδηλίας, όλοι οι πάλι ποτέ Ορθόδοξοι χρόνοι και οι τοπικές εκκλησίες. Για όλους αυτούς, γιατί είπαμε για ποιους υπάρχουν συνέπειες, για όλους αυτούς οι συνέπειες είναι φοβερές και αυτό έρχεται η προσεχής σύγκληση της Μεγάλης Συνόδου του 2016, του προσεχούς Ιουλίου, να το καταδείξει με τραγικό τρόπο. Να δούμε και λίγο θα κουραστούμε, αλλά αυτά τα πράγματα είναι και ενημέρωσή σας. Από εδώ και πέρα θα ακούτε συνεχώς ειδήσεις για αυτά τα θέματα. Θα είστε ενήμεροι λοιπόν, και αυτά κάναμε εμείς τον κόπο για να είστε ενήμεροι, αλλά και γιατί οφείλουμε ως Ορθόδοξοι Χριστιανοί να τα παρακολουθούμε και να τα γνωρίζουμε. Δυστυχώς, λοιπόν, η ιδέα της συγκλήσεως μιας μεγάλης πανορθοδόξου συνόδου μαρτυρείται ότι συνδέεται και εμπνέεται, τουλάχιστον θεωρητικώς, με και από τη συγκροτημένη προσπάθεια συνεργασίας των Ορθοδόξων για το σκοπό της εν συνεχεία προσεγγίσεως όλων των χριστιανών, όπως διαγράφεται στις Πατριαρχικές Εγκυκλίους του 1902, 1904 και βεβαίως του 1920, αλλά και το θεματολόγιο και τις αποφάσεις του Συνεδρίου του 1923. Τώρα μπαίνουμε πλέον να δούμε την προϊστορία της συγκεκριμένης συνόδου αυτής. Πότε ξεκίνησε να ετοιμάζεται, δεν είναι υπόθεση 1 και 2 ετών. Επί 86 χρόνια ετοιμάζεται. Και το ότι γίνεται στις μέρες μας έχει τη σημασία του και για αυτούς που την κάνουν, αλλά και για μας, και θα εξηγήσουμε γιατί. Η προϊστορία λοιπόν της Μεγάλης Συνόδου τοποθετεί την έναρξη της προετοιμασίας της, πού φαντάζεστε? Στο Άγιον Όρος, στη Μονή Βατοπεδίου το 1930, όπου η προκαταρκτική Διορθόδοξη Επιτροπή ασχολήθηκε με τον εντοπισμό θεμάτων για τη συγκρότηση του θεματολογίου της. Φανταστείτε, την ημερήσια διάταξή της την φτιάχνουν από το 1930. Και έτσι όπως πάνε στο τέλος δεν έχει θέματα, γιατί όλο και αφαιρούν. Και θα σας πω γιατί αφαιρούν. Μέλος εκείνης της Επιτροπής ήταν και ο μετέπειτα Πατριάρχης Αθηναγόρας, όχι που δεν θα ήταν, ως Μητροπολίτης Κερκύρας. Συνέχεια θα δοθεί, περνάει κάποιο διάστημα μεγάλο,
το έτος 1961. Γιατί μεσολάβησε ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, υπήρχαν ιστορικά γεγονότα δηλαδή τα οποία έφεραν αναστατώσεις, πάντοτε με πρωτοβουλία του Πατριαρχείου Κωνσταντινούπολης και εν προκειμένου του τότε προκαθημένου του, έχει γίνει πλέον Πατριάρχης Αθηναγόρου, με την πρώτη πανορθόδοξη διάσκεψη στη Ρόδο, η οποία αναθεώρησε και εμπλούτησε το θεματολόγιο της Μελούσης Συνόδου. Στον ίδιο τόπο στη Ρόδο ακολούθησαν άλλες 2 τέτοιες διασκέψεις τα επόμενα 2 χρόνια. Τη σκητάλη πήρε το 1968 η Γενέβη, οπότε και καθορίστηκε ο κατάλογος με τα θέματα της Μεγάλης Συνόδου. Στη συνέχεια, από το 1971 και μέχρι το 2014 έγινε στο πλαίσιο 13 συνολικά διορθοδόξων προπαρασκευαστικών επιτροπών και προσυνοδικών διασκέψεων η επεξεργασία των θεμάτων. Τα θέματα που κατά τα ανωτέρω καθορίστηκαν ήταν 10. Αλλά τελικώς, μετά τα όσα αποφασίστηκαν τον Ιανουάριο του τρέχοντος έτους, του 2016, από τη σύναξη των προκαθημένων των κατατόπους Ορθοδόξων Εκκλησιών στο Σαμπεζί της Ελβετίας, εκεί όπου είναι το Πατριαρχικό Κέντρο στην Ευρώπη, απέμειναν από τα 10 5. Ποια είναι αυτά τα 5? Η αποστολή της Ορθοδόξου Εκκλησίας στο σύγχρονο κόσμο, αυτά θα συζητήσει αυτή η Σύνοδος, το αυτόνομο στην Ορθόδοξη Εκκλησία και ο τρόπος ανακηρύξεώς του, το μυστήριο του γάμου και τα κολλήματά του, η σπουδαιότης της νηστείας και η τήρησή της σήμερα και, αυτό είναι το επίμαχο, οι σχέσεις της Ορθοδόξου Εκκλησίας προς τον λοιπό χριστιανικό κόσμο. Εσείς καταλαβαίνετε τους αιρετικούς, έτσι τους ονομάζει. Αξίζει να σημειωθεί ότι σε εκείνα τα 10 από τα οποία έμειναν αυτά τα 5, συμπεριλαμβανόταν και το εξής θέμα. Το ζήτημα του κοινού ημερολογίου. Έφυγε και αυτό. Εκ των ανωτέρων διαπιστώνεται σαφώς μια μεγάλη δυστοκία τόσο στην προετοιμασία όσο και στη συμφωνία επί των αρχικώς οριστέντων ως θεμάτων της Μελούς Συνόδου. Φαίνεται ότι εγγενείς αδυναμίες ανταγωνισμού, δικαιοδοτικού, εξουσιαστικού και εθνικιστικού περιεχομένου έχουν επιδράσει καταλυτικά. Μόσχα, φανάρι κτλ. Ωστόσο, και από την αναμόρφωση και διαφοροποίηση της διατυπώσεως κάποιων θεμάτων, διαφαίνεται επίσης μια σύγχυση και ασυμφωνία προς την κατεύθυνση αναθεωρήσεως των παραδεδομένων, η οποία φτάνει και να υποχωρεί προκειμένου να αποφευχθεί το ενδεχόμενο αναβολής της πραγματοποιήσεώς της, αυτής που επί 86 χρόνια αναμένεται, της Μεγάλης Συνόδου. Τα τελευταία επισημαίνονται διότι όπως δείχνουν τα πράγματα, με δεδομένη την πολύ μικρή και ταπεινή σε έκταση και ποιότητα παραγωγή της πολυετούς προετοιμασίας της, η δική μου ομιλία εδώ είναι 25 σελίδες. Μέσα σε 3 μέρες την έγραψα. 86 χρόνια η Σύνοδος, δεν είναι και πολλά περισσότερα αυτά που έχει ετοιμάσει. Γιατί άλλος είναι ο σκοπός της. Και ενώ είναι μαζεμένοι τόσοι σπουδαίοι νόες, με γραφίδες γερές, τα κείμενα είναι πολύ φτωχά. Γιατί δεν τους ενδιαφέρει ούτε αυτό. Τι τους ενδιαφέρει, θα το δούμε. Απουσιάζουν καταρχήν από τη Σύνοδο φλέγοντας σοβαρά ζητήματα θεολογικής και πνευματικής σημασίας. Γιατί ο σκοπός της συγκλήσεως της Συνόδου, ξέρετε ποιος είναι? Η σύγκλησή της. Δηλαδή, η σύγκληση της Συνόδου είναι αυτός ο σκοπός. Γίνεται για να γίνει. Μόνο που αυτό κατά την ταπεινή μας γνώμη δεν είναι καθόλου τυχαίο και άσχολο. Γιατί θα αναγνωριστεί με τη σύγκλησή της η αρχηγία
στην Ορθόδοξη Ανατολή ενός αντιστοίχου Πάπα της Δύσεως και στην Ανατολή, του Πατριάρχου Κωνσταντινοπόλεως. Και με μία αράτα, του στάλει και μία αράτα, που θα ομολογεί και θα διακηρύττει τον οικουμενισμό, θα ρίξουν μέσα σε μία παγίδα, μέσα σε μία σύνοδο, μέσα σε μία εβδομάδα, όλες τις λεγόμενες Ορθόδοξες εκκλησίες και τα πατριαρχία όλου του κόσμου. Να γιατί ο σκοπός της είναι το να γίνει και τίποτα άλλο. Μάλιστα, για τη σημερινή μέρα, και επειδή έχουν αρχίσει αντιδράσεις, αν ενδιαφέρεστε παρακολουθήστε τα, ο Ορθόδοξος τύπος ο τελευταίος έχει και ένα δικό μας άρθρο, το πρώτο μέρος του, το δεύτερο μέρος θα δει την άλλη εβδομάδα, αλλά υπάρχουν πολλές αντιδράσεις, ακόμα και από επισκόπους του Νέου Ημερολογίου, και έχει αρχίσει λίγο και θορυβείται, δηλαδή έχει πονοκεφάλους ο Πατριάρχης, και γι' αυτό έβγαλε εγκύκλιο για την Κυριακή της Ορθοδοξίας, αφιερωμένη στην Αγία και Μεγάλη Σύνοδο, και στην οποία διακηρύττει ότι μία είναι η Εκκλησία του Χριστού, η Ορθοδοξία και καμία άλλη. Και ένας αφελής θα πει να που το κατηγορεί. Αυτό το λέει όμως για να φτάσουν στη Σύνοδο. Και αφού θα φτάσουν στη Σύνοδο και θα βάλουν τις υπογραφές τους, ή μάλλον τις έχουν ήδη βάλει, γιατί τα κείμενα έχουν δημοσιευθεί και είναι προαποφασισμένα, δεν θα ξαναχρειαστεί να πει αυτό που δεν πιστεύει, ότι η Ορθοδοξία είναι η μία Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία. Και το λέω αυτό όχι ειρωνικά, αλλά γιατί ο ίδιος σε άλλες δηλώσεις του έχει πει τα εντελώς αντίθετα. Γιατί εμείς μπορούμε να κρίνουμε αυτή τη σύνοδο, ενώ ακόμα δεν έχει συγκληθεί? Πώς θα λειτουργήσει, και να κάνουμε και μια ενδεικτική, σύντομη, γιατί ο χρόνος δεν το επιτρέπει, κριτική στα κείμενά της, γιατί όπως σας είπα, έχουν δημοσιευθεί τα κείμενά της. Δηλαδή, την εβδομάδα του Αγίου Πνεύματος, από την Πεντηκοστή μέχρι τον Αγίον Παύλο που θα συγκληθεί αυτή η Σύνοδος, δεν θα καθίσει να συντάξει κείμενα, όπως συνεπόμενο, αλλά τα ίδια αποφασιστέντα, με τις τελικές υπογραφές που έπεσαν τον Ιανουάριο του τρέχοντος έτους, θα τα ξαναδεί, θα κάνει καμιά ψιλοδιορθωσούλα και θα ανακοινωθούν. Μάλιστα, όπως πληροφορούμεθα, το μήνυμα της Συνόδου θα φτιαχτεί 4 ημέρες πριν ξεκινήσουν οι εργασίες της. Και θα το συμφωνήσουν όλοι. Έτσι δουλεύουν. Ήδη λοιπόν περί της επικειμένης Μεγάλης Συνόδου γίνεται πολλής λόγος. Επειδή δεν τα κείμενα που θα τεθούν υπόψη της προσέγγισης έχουν ήδη από καιρού συνταχθεί από όλους τους αντιπροσώπους και προσυμφωνηθεί από τους προκατημένους των Ορθοδόξων Εκκλησιών, δημοσιεύτηκαν. Γι' αυτό η κριτική μπορεί και πρέπει να είναι της ουσίας. Ειδικότερα, στη Σύνοδο αυτή, πληροφορίες περί της Συνόδου, θα συμμετάσχουν όλα τα πατριαρχία και όλες οι λεγόμενες επίσημες τοπικές Ορθόδοξες Εκκλησίες, με αντιπροσωπεία η καθεμία Εκκλησία, που θα αποτελείται από 24 επισκόπους και τον επικεφαλής προκαθήμενο 25. Έτσι όμως αποκλείονται όλοι οι υπόλοιποι επίσκοποι των Εκκλησιών, σε αντίθεση δηλαδή με ό,τι συνέβαινε ανέκαθεν στις συνόδους της Εκκλησίας. Να και πρόβλημα αντισυνοδικότητας. Είναι αδιανόητο να στερείται σε ένα επίσκοπο το δικαίωμα που έχει από τη χειροτονία του να συμμετέχει στις συνόδους και να εκφράζει την άποψή του. Σε αυτή τη σύνοδο, κατ' επιλογή, μόνο 24, φανταστείτε η Ρωσία έχει 350 επισκόπους, θα πάνε 24. Η Ελλάδα έχει 80, θα πάνε 24. Και βέβαια μεταξύ αυτών θα επιλεγούν τα άνθη. Επιπλέον, η κάθε τέτοια αντιπροσωπεία, προσέξτε και αυτό όσον αφορά τη συνοδικότητα,
θα διαθέτει μία και μόνη ψήφο για τη συμμετοχή της. Δηλαδή, 25 θα πάνε, μία ψήφο θα έχουν όλοι μαζί. Και η ομοφωνία που έχει συμφωνηθεί ότι απαιτείται για τις αποφάσεις ισχύει και προκειμένου να γίνει δεκτή μια ένσταση, διαφωνία ή πρόταση, περιορίζοντας έτσι στο ελάχιστο τη δυνατότητα ενστάσεων και διορθώσεων επί των προαποφασιστέντων. Δηλαδή, πηγαίνουμε στη Σύνοδο και κάποιος φωτίζεται και θέλει να πει κάτι καλό. Θέλει να διορθώσει κάτι κακό. Θέλει να προτείνει κάτι ορθόδοξο. Σηκώνει το χεράκι του, παίρνει την άδεια από τον πρόεδρο, το διατυπώνει και δεν γίνεται αμέσως συζήτηση για το προτείνει. Αλλά γίνεται ψηφοφορία εάν θέλουν να συζητηθεί αυτό το προτείνει. Και αν ένας, δηλαδή μία εκκλησία, πει εγώ δεν θέλω, δεν συζητείται τίποτα. Που σημαίνει τι πρακτικά? Ό,τι δεν θέλει το Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολος δεν θα συζητηθεί. Είναι απλό. Μία άλλη πρωτοτυπία της Συνόδου είναι ότι κατά απομίμηση της Δευτέρας Βατικανής Συνόδου έχει προσκαλέσει για να συμμετάσχουν στην έναρξη και λήξη των εργασιών της 14 αιρετικούς, εκπροσώπους των διαφόρων ομολογιών, δηλαδή αιρέσεων, μεταξύ των οποίων τον πρόεδρο του Παγκοσμίου Συμβουλίου Εκκλησιών και πάει λέγοντας. Φανταστείτε δηλαδή τι να πούμε, μια οικουμενική σύνοδο της Ορθόδοξης Εκκλησίας και να έχει προσκληθεί τιμητικός ο Άριος, ο Νεστόριος να παρακολουθήσουν και αυτές τις εργασίες. Πάλι καλά που δεν έχουν δικαίωμα ψήφου, γιατί είναι απλώς παρατηρητές. Σιγά σιγά. Όσον αφορά στα κείμενα που έχουν ήδη συνταχθεί και προεγκριθεί από τους αντιπροσώπους όσους συμμετάσχουν στη σύνοδο αυτή, θα κάνουμε μια ενδεικτική αναφορά, επικεντρώνοντας το ενδιαφέρον μας στο κατά κοινή ομολογία επίμαχο κείμενο που αφορά στις σχέσεις Ορθοδόξης Εκκλησίας με το λοιπό χριστιανικό κόσμο. Για το κείμενο που έχει συμφωνηθεί για την αποστολή της Ορθοδόξης Εκκλησίας στο σύγχρονο κόσμο. Φανταστείτε μία οικουμενική σύνοδο να ασχολείται με την αποστολή της Εκκλησίας στον τότε σύγχρονο κόσμο. Τι σημαίνει? Δηλαδή ο κόσμος καίγεται, οι αιρέσεις βράζουν και εμείς ασχολούμαστε με το ποια είναι η αποστολή της Εκκλησίας στο σύγχρονο κόσμο. Λέτε και η Εκκλησία δεν ξέρει ποια είναι η αποστολή της. Αλλά και αυτό έχει τη σκοπιμότητά του. Πρώτη παρατήρησή μας είναι ότι εξορισμού, αυτό που ήδη είπα, το θέμα δεν αρμόζει σαν θέμα συζητήσεως σε μια εκκλησιαστική σύνοδο που φιλοδοξία είναι αγία και μεγάλη. Γιατί? Γιατί ενώ η αποστολή της Εκκλησίας είναι σαφώς προσδιορισμένη ως διαχρονική και πνευματική και αποσκοπεί στη σωτηρία του ανθρώπου δια της καταχάριν θεώσεώς του, εδώ αντιθέτως, στο σχετικό κείμενο, επιβεβαιώνεται από το σχετικό κείμενο να εμφανίζεται η Εκκλησία ως εργοσμιοκρατική και αποψηλωμένη από την πνευματική διάσταση και προοπτική της. Το κείμενο αυτό μιλεί για συμβολή της Εκκλησίας, ακούστε, στην επίλυση υπαρξιακών προβλημάτων του συγχρόνου ανθρώπου, με σκοπό την επικράτηση των ιδεωδών της ειρήνης, της καταλλαγής, της ελευθερίας, της δικαιοσύνης και της αγάπης σε αυτόν τον κόσμο. Προτείνει δε την διαχριστιανική και διαθρησκειακή συνεργασία για την επίτευξη αυτού του σκοπού, χωρίς όμως να προβάλλει έστω την καταλυτική σημασία της γνώσεως της αληθείας και της μοναδικότητος της εν Χριστώ σωτηρία. Δηλαδή λέει, ο κόσμος δεν πάει καλά. Ποια είναι η δική μας αποστολή? Να βοηθήσουμε να έρθει η ειρήνη, η καταλλαγή, η δικαιοσύνη, η αγάπη. Μόνοι μας δεν τα καταφέρουμε, θα πάρουμε και τους μουσουλμάνους, θα πάρουμε και τους βουδιστές και όλοι μαζί θα τα καταφέρουμε. Τώρα πώς γίνεται? Εμείς με την αλήθεια, οι άλλοι με το ψεύδος, εμείς με το φως, οι άλλοι με το σκότος, εμείς με τον Θεό, οι άλλοι με τον διάβολο, να κάνουμε χωριό και να επέλθει από όλα αυτά η ειρήνη και καταλλαγή και δικαιοσύνη στον κόσμο, αυτό αυτοί το ξέρουν.
Ακόμη, το κείμενο αυτό αποδοκιμάζει κάθε είδους διάκριση σε βάρος ανθρώπων για οποιαδήποτε διαφορετικότητά τους και δηλώνει το σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Δίνει όμως την εντύπωση ότι όλα αυτά προέχουν και υπερτερούν του πνευματικού αγώνος για τη σωτηρία του ανθρώπου και παραγνωρίζει την ευθύνη της πλάνης και του ψεύδους των θρησκειών και ιδεολογιών του συγχρόνου κόσμου για την αδιέξοδη σύγχρονη πραγματικότητα. Σε τίποτε, παρά την παράθεση αρκετών πατερικών και γραφικών παραπομπών, έχουν ρίξει και μερικές παραπομπές πατερικές και γραφικές μέσα, ο λόγος και η ουσία αυτού του κειμένου δεν θα μπορούσε να χαρακτηριστεί πατερικός και χαρισματικός. Θα έλεγα ότι μοιάζει να καλοπιάνει, θα σας διαβάσω ένα απόσπασμα να το καταλάβετε οι ίδιοι, μοιάζει κατά τη γνώμη μου να καλοπιάνει τον σύγχρονο άνθρωπο και να τον δικαιολογεί στις περιπλανήσεις του, χωρίς να του προσφέρει το νόημα ζωής και την πραγματική λύση των προβλημάτων του, που γεννά στην ουσία, τα προβλήματα τα γεννά, η αποστασία του ανθρώπου από την κοινωνία του με τον Θεό. Θα τολμήσω μάλιστα να πω ότι αν αφαιρέσει κανείς τις προαναφερθήσεις παραπομπές, γραφικές και πατερικές, το συγκεκριμένο κείμενο θα μπορούσε να χαρακτηριστεί αδογμάτιστο, όπως τα περισσότερα συγκριτιστικά κείμενα και τα κείμενα των πολιτικών. Ακούστε ένα απόσπασμα για να μην νομίζετε ότι λέω υπερβολές. Λέει το κείμενο: η Ορθόδοξος Εκκλησία θεωρεί καθήκον αυτής να επικροθεί πάνω ότι εξυπηρετεί πράγματι την ειρήνη και ανοίγει την οδό προς τη δικαιοσύνη, την αδελφοσύνη, την αληθή ελευθερία, την αμοιβαία αγάπη μεταξύ όλων των τέκνων του ενός ουρανίου Πατρός, ώστε μεταξύ όλων των λαών των αποτελούντων την ενιαία ανθρώπινη οικογένεια. Συμπάσχει δε μεθ' των ανθρώπων, οι οποίοι εις διάφορα μέρη του κόσμου στερούνται των αγαθών της ειρήνης και της δικαιοσύνης. Η Ορθόδοξη Εκκλησία καλούνται να συμβάλλουν εις την διαθρησκιακή συνεννόηση και συνεργασία, δι' αυτής δε, προσέξτε, εις την απάλληψη του φανατισμού από πάσης πλευράς και τι ούτω τρόπος εις την συμφιλίωση των λαών και επικράτηση της ελευθερίας και της ειρήνης στον κόσμο προς εξυπηρέτηση του ανθρώπου ανεξαρτήτως φυλής και θρησκεύματος. Εννοείται ότι η συνεργασία αυτή αποκλείει τόσο το συγκριτισμό για τα μάτια του κόσμου, όσο και την επιδίωξη επιβολής ιασδήποτε θρησκείας επί των άλλων. Καταλάβατε. Ενώ όμως κατά τα ανωτέρω το κείμενο είναι αδογμάτιστο, δεν παραλείπει να προωθεί την αντίθετη με την πατερική θεολογία φιλοσοφία του περσοναλισμού, με διατυπώσεις άκρως προβληματικές και κακόδοξες. Δηλαδή, αδογμάτιστο, αλλά βρίσκει την ευκαιρία να περάσει και θεωρίες που είναι αντίθετες με τη διδασκαλία του πατέρα της Εκκλησίας. Και συγκεκριμένα μία που είναι της μόδας τελευταίως, αυτή η οποία έγινε αφορμή και αποστήθηκε από την Εκκλησία μας και ο πρώην Επίσκοπος της Εκκλησίας, ο Κήρυκος, και η οποία είναι ευρέως διαδεδομένη σε όλο το χώρο του οικουμενισμού. Λέει λοιπόν το κείμενο: εκ των υψίστων δώρων του Θεού προς τον άνθρωπο, τόσο ως συγκεκριμένων φορέα της εικόνας του προσωπικού Θεού, όσον και ως κοινωνία προσώπων, αντανακλώντων κατά χάρη δια της ενότητος του ανθρωπίνου γένους, την εντιαγία τριάδη ζωή και κοινωνία των θείων προσώπων. Αποτελεί το θείο δώρο της ελευθερίας. Τι καταλάβατε, σημασία έχει, και αυτό είναι το φοβερό, ότι συνδέει τη ζωή της Αγίας Τριάδος με τη ζωή των ανθρώπων, της ανθρωπότητας, ασχέτως μάλιστα θρησκείας. Τη στιγμή που οι πατέρες μας λένε για όλα αυτά τα θέματα που αφορούν τα πολύ βαθιά και τα του Θεού, ότι Θεόν μεν φράσε αδύνατον,
νοήσε δε αδυνατότερο. Δηλαδή οι πατέρες λένε ούτε τολμούμε να αναφερθούμε σε αυτά τα πράγματα για τη ζωή της Αγίας Τριάδος και αυτοί την κατεβάζουν στο επίπεδο της κοινωνίας των προσώπων που αντανακλά τη ζωή της Αγίας Τριάδος. Φύγαμε από τον Χριστό, γιατί δεν μας εξυπηρετεί ο Χριστός, γιατί είναι ένας. Εμείς θέλουμε πολλούς. Γι' αυτό φύγαμε από τον Χριστό και έχουμε φτάσει στην Αγία Τριάδα. Οφείλω ασφαλώς να σημειώσω ότι παρά την ελόγω κριτική μας, δεν θα μπορούσε κάποιος επικαλούμενος αυτό το κείμενο να την αποδοκιμάσει τη Σύνοδο και να την χαρακτηρίσει ληστρική. Δεν θέλω να πω υπερβολές. Αλλού εντοπίζεται το μεγάλο πρόβλημα, όπως θα δούμε. Απλώς και εδώ διαφαίνεται το ευρύτερα εκοσμικευμένο πνεύμα των συντακτών και εμπνευστών τέτοιων κειμένων, αλλά δυστυχώς και όσων μάλλον αβασάνιστα το επιδοκίμασαν. Για τα κείμενα που έχουν συμφωνηθεί και αφορούν στο θέμα το μυστήριο του γάμου και τα κολλήματα αυτού και το θέμα η σπουδαιότης της νηστείας και η τήρηση αυτής σήμερα. Επιγραμματικά σημειώνουμε τα εξής. Περί του πρώτου. Θα περιοριστούμε να παρατηρήσουμε γενικώς ότι, ενώ δεν αντιμετωπίζει ως όφιλε, αφού αποφασίσει να καταπληστεί με αυτό, όλες τις διαστάσεις του θέματος του γάμου και των κολλημάτων αυτού, δεν χάνει την ευκαιρία και πάλι να αναμίξει στην υπόθεση του μυστηρίου του γάμου τις αθεολόγητες περσοναλιστικές αναφορές όπως, ακούστε τώρα, η ένωση ανδρός και γυναικός υψούται εις υψηλότερων βαθμών, διότι η κοινωνία είναι υπεροχωτέρα της ατομικής υπάρξεως, αφού τους εισάγει εις την τάξη της βασιλείας της Παναγίας Τριάδας. Η ένωση του άνδρα με τη γυναίκα, τι να πω. Και ότι δια του μυστηρίου του γάμου επιτυχανωμένη κοινωνία προσώπων λειτουργεί όχι απλώς ως μια συμβατική φυσική σχέση, αλλά και ως μια ουσιαστική και δημιουργική πνευματική δύναμη. Τελευταίο επί του συγκεκριμένου κειμένου σχολιό μας είναι για την απαράδεκτη και αντικανονική αποδοχή των λεγόμενων μεικτών γάμων μεταξύ Ορθοδόξων και Αιρετικών. Όπως ξέρετε, μου έτυχε και εμένα, ήμουν μικρός στην ηλικία και κάποιος, ήμουν ακόμα με το νέο ημερολόγιο, γνωστός μου, παντρευόταν. Ακολουθήσαμε κι εμείς. Είδα όμως ότι το αμάξι δεν μας πήγαινε στην ενορία της περιοχής, αλλά στον παπικό ναό, στον Άγιο Διονύσιο και τον Αεροπαγίτη, στην Πανεπιστημίου. Μου έκανε εντύπωση. Αλλά μου είπαν ότι επειδή η νύχη είναι παπική, θα γίνει πρώτα ο γάμος στον παπικό ναό και μετά θα πάμε στον Άγιο Νικόλαο της Κεσαριανής, που θα γίνει ορθόδοξος γάμος. Αυτό κανονικά είναι απαράδεκτο και αδιανόητο, γιατί έχει πολλαπλές αντικανονικότητες, αφού ο αιρετικός, αν υποτεθεί ότι πιστεύει ότι η αλήθεια είναι αυτή που έχει εκείνος και εκφράζει, αρνείται τη δική του εκκλησία και έρχεται στη δική μας. Εμείς αρνούμαστε τη δική μας και πάμε στη δική του. Και στο τέλος έχουμε βγει από παντού. Αυτό στο εξωτερικό γίνεται συχνότατα. Μέχρι τώρα ας πούμε ότι ήταν στην πράξη. Τώρα έρχεται η Σύνοδος να το κατοχυρώσει. Και πάει βέβαια με μαλακό τρόπο, δεν λέει ευθέως ότι αυτό να γίνεται, αλλά ότι κατ' οικονομία ο γάμος Ορθοδόξων με Θετεροδόξων μπορεί να ευλογηθεί κατά συγκατάβαση και διαφιλανθρωπία υπό των ρητών όρων ότι τα εκ του γάμου τέκνα θέλουν βαπτιστεί και αναπτυχθεί εν τη Ορθοδόξη Εκκλησία. Θα συμφωνηθεί λέει ότι τα παιδιά θα είναι Ορθόδοξα. Τώρα πώς γίνεται τα παιδιά να είναι Ορθόδοξα, η μητέρα αιρετική, ο πατέρας Ορθόδοξος, εμείς που έχουμε οικογένειες που καταλαβαίνουμε. Εδώ όλοι είναι Ορθόδοξοι, δεν μπορούμε να συγκρατήσουμε. Λοιπόν, καμία συνήθεια και καμία ανάγκη, όσο πολυκαιρισμένη και διαδομένη κι αν είναι, δεν μπορεί να κάνει δεκτή μια πολλαπλώς παράνομη και αντιορθόδοξη πρακτική, η οποία προβάλλει και ανατρέπει την σαφή διδασκαλία της Εκκλησίας
περί απαγορεύσεως συμπροσευχών, συμμετοχή στα μυστήρια αιρετικών και παράδοση μυστηρίων σε αιρετικούς, όταν κατά αυτήν ακριβώς τη διδασκαλία το μυστήριο τούτο, γιατί είναι μυστήριο ο γάμος, μέγα εστί και μάλιστα εις Χριστόν και εις την Εκκλησία. Θεωρούμε ότι μεγαλύτερος εμπεγμός και θεατρινισμός των μυστηρίων της Εκκλησίας από την αποδοχή των λεγόμενων μεικτών γάμων δεν υπάρχει. Μία Αγία και Μεγάλη Σύνοδος καλείται να αντιμετωπίσει τα πραγματικά προβλήματα, τα οποία και τους πιστούς αφορούν και τους ποιμένες φέρουν σε μεγάλη δυσχέρεια. Για παράδειγμα, ένα θέμα με το οποίο θα μπορούσαν να ασχοληθούν είναι το γεγονός ότι γίνονται 10 γάμοι και 11 διαζύγια. Και δυστυχώς αυτό το φρούτο έχει έρθει και στον χώρο των Ορθοδόξων. Αυτό είναι ένα θέμα που θα έπρεπε να ασχοληθούν. Γιατί δεν υπάρχει πλέον ο σεβασμός και η υπεράσπιση της ιερότητας του γάμου από τα ίδια τα μέλη τα οποία έχουν συναντηθεί της γάμου κοινωνία. Και είναι τόσο εύκολο πια, δεν μου αρέσει εκείνο, δεν μου αρέσει το άλλο, χωρίζουν. Λοιπόν, αντί να ασχοληθούν με αυτό, ασχολούνται με το πώς θα έχουν και συνοδική κατοχήρωση όλα τα έκτροπα που συμβαίνουν. Περί του κειμένου που αφορά την νηστεία, θα περιοριστούμε σε μία γενική παρατήρηση. Αφού εκφράσουμε την εκτίμησή μας ότι τέτοια θέματα αυτονόητα και καθοριστικά για την ορθόδοξη πνευματικότητα και αστική παράδοση είναι καλύτερα να μην φύγονται εάν πρόκειται να διαπραγματευτούν με μια τέτοια φορμαλιστική και γραφειοκρατική γλώσσα, όπως προσφυώσεται σήμερα δημοσίως σε σχετικό άρθρο του ο καθηγητής κ. Γιανναράς, αναφερόμενος σε όλα τα κείμενα της εν λόγω συνόδου. Δηλαδή, αυτός ο καθηγητής, άλλοι τον συμπαθούν, άλλοι δεν τον συμπαθούν, πάντως είναι ένας άνθρωπος με γνώσεις και ικανότητες, έγραψε δημοσίως 2 άρθρα σε εφημερίδα και αποδοκιμάζει τη μεγάλη αυτή σύνοδο. Θεωρεί την γλώσσα της ως γλώσσα που οι δημόσιοι υπάλληλοι της τελευταίας υποστάθμης δεν θα τη χρησιμοποιούσαν. Και δεν έχει καμία σχέση με την προφητική γλώσσα της Εκκλησίας. Η παρατήρησή μας είναι ότι παρά το γενικότερα κοινότικο και συντηρητικό πλαίσιο του κειμένου περί νηστείας, έχουν εμφυλοχωρήσει διατυπώσεις και θέσεις που προδίδουν ίσως τους αρχικούς σχεδιασμούς περί του θέματος, όπως αυτοί δηλώνονται και στην αρχική διατύπωση. Αρχικά το θέμα δεν λεγόταν η νηστεία και οι περινηστείας διατάξεις, αλλά τροποποίηση περί των διατάξεων της νηστείας. Δηλαδή, αλλά είδαν φαίνεται αντιδράσεις και το μάζεψαν το θέμα. Έμειναν όμως κατάλοιπα αυτής της αρχικής προσπαθίας, έτσι ώστε μπορείς να μην νηστεύεις και λόγω χαλεπότητος των καιρών. Τι καταλαβαίνετε εσείς? Χαλεπό είναι το δύσκολο. Άμα είναι η καιρή δύσκολη, λέει, μπορείς να μην νηστεύεις. Υπάρχουν σήμερα, λέει, πολλοί πιστοί που δεν τηρούν όλες τις διατάξεις της νηστείας λόγω των υπαρχουσών συνθηκών ζωής. Τι σημαίνει αυτό? Μέσα σε αυτές τις συνθήκες βάζει τη στράτευση. Ο στρατευμένος δεν πρέπει να νηστεύει. Οι συνθήκες εργασίας. Αλλά και το κλίμα, ανάλογα με το κλίμα. Σε ποια χώρα είσαι, τι κλίμα έχει, θα νηστεύεις ή δεν θα νηστεύεις. Και η αδυναμία εξευρέσεως νηστισίμων τροφών. Άμα δυσκολεύεσαι ή άμα το σούπερ μάρκετ της γειτονιάς σου δεν έχει νηστίσιμα, μπορείς να μην νηστεύεις. Καταλαβαίνετε ότι αυτά είναι θέματα της Αγίας και Μεγάλης Συνόδου όλων των Ορθοδόξων Πατριαρχείων και Ορθοδόξων Εκκλησιών. Και ερχόμαστε, και αυτό είναι το τελευταίο, στο επίμαχο κείμενο, περί του οποίου δεν θα ήταν υπερβολή να λεχθεί, ότι αποτελεί τη σφραγίδα και το γνώρισμα αυτής της Συνόδου, η οποία λόγω της προϊστορίας της φέρει εν εαυτή τον ιό του οικουμενισμού. Το δηλητήριο του οικουμενισμού, τον οποίο μεθοδεύει πώς
έστω και σε μικρή ποσότητα αυτόν τον ιό, θα τον διοχετεύσει σε όλο το σώμα των συναντασχόντων, αλλά και όσων εκ των υστέρων την αναγνωρίζουν και την αποδεχθούν. Και ο τίτλος του κειμένου είναι χαρακτηριστικός. Σχέσεις της Ορθοδόξου Εκκλησίας προς τον λοιπό χριστιανικό κόσμο. Το εν λόγω κείμενο ακροβατεί μεταξύ ελαχίστων παραπετασμάτων αυτονοήτων της Ορθοδόξου Εκκλησίας ορθών θέσεων και πλήθους εμφανών ή και καλυμμένων οικουμενιστικών διακήρυξεων. Ξεκινά με μία σωστή φράση. Αυτή είναι και η τελευταία. Η Ορθόδοξος Εκκλησία ούσα η μία Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία, και στη συνέχεια βυθίζεται όλο το κείμενο σε ένα πέλαγος οικουμενιστικής αιρεσιολογίας. Και σας λέω ενδεικτικά. Η Ορθόδοξος Εκκλησία συντέλεσε στη διαμόρφωση και περαιτέρω εξέλιξη της οικουμενικής κινήσεως. Το λέει σαν θέση, de facto. Ποια είναι η οικουμενική κίνηση? Ο οικουμενισμός. Γιατί συμμετέχει εκεί? Επί το τέλει, με σκοπό και τέλος, την αναζήτηση της απολεστήσης ενότητος. Δεν υπάρχει ενότητα τώρα και την ψάχνουμε. Απεκδέχεται στο ψάξιμο αυτής της ενότητος και αυτή η ενότητα θεωρεί ότι είναι τι? Η επιστασία του Αγίου Πνεύματος εν τη χάρη του Κυρίου ευχηθέντος είναι απάντες ενώσει. Ο Κύριος μας, όπως γνωρίζετε, στο κατά Ιωάννου Ευαγγέλιο, προσεύχεται για τους μαθητές του στον πατέρα του και του λέει: σε παρακαλώ, πατέρα μου, να είναι και αυτοί ενωμένοι, να είναι ένα όπως είμαστε κι εμείς ένα. Και αυτό οι Άγιοι Πατέρες το ερμηνεύουν ότι ο άνθρωπος ενώνεται με τον Χριστό στην άκρη δόξα του και αυτή η ενότητα είναι και η σωτηρία του ανθρώπου και αυτή η ενότητα μπορεί να έχει σχέση με αυτό ακριβώς που λέει ο Χριστός και για το οποίο παρακαλεί τον Πατέρα του. Και αφορά τους μαθητές του Χριστού, όχι γενικά όλο τον κόσμο. Άλλο που αναφέρει αυτό το κείμενο. Καταρχήν καθιερώνει και αποενοχοποιεί το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών και λέει: ένα εκ των κυρίων οργάνων στην ιστορία της Οικουμενικής Κινήσεως είναι το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών, που είναι διαχριστιανικό σώμα και έχει σκοπό την εφαρμογή του θελήματος του Θεού. Δηλαδή το Παγκόσμιο Συμβούλιο των Εκκλησιών το αναγνωρίζει αυτή η Σύνοδος ως όργανο της χάριτος του Θεού για να αποκατασταθεί η χαμένη ενότητα της Εκκλησίας. Και μας προειδοποιεί και εμάς και τους δικούς του που αντιδρούν και εμάς, λέγοντας: η Ορθόδοξος Εκκλησία θεωρεί καταδικαστέα πάσαν διάσπαση της ενότητας της Εκκλησίας υπό ατόμων ή ομάδων επί προφάση τηρήσεως ή δίθεν προασπίσεως της γνησίας Ορθοδοξίας. Να και ένας όρος οικείος εμάς. Ως μαρτυρεί η όλη ζωή της Ορθοδόξου Εκκλησίας η διατήρηση, άντε πάλι, της γνησίας Ορθοδόξου πίστεως διασφαλίζεται μόνο δια του συνοδικού συστήματος, το οποίο ανέκαθεν η Εκκλησία αποτελεί τον αρμόδιο και έσχατο κριτή περί των θεμάτων πίστεως. Γι' αυτό σας ανέφερα προηγουμένως περί συνόδων. Εδώ δεν λέει ότι οι Άγιες Σύνοδοι κρίνουν τα πράγματα και η δική μας συμφωνία προς αυτές, αλλά ότι το συνοδικό σύστημα, δηλαδή η σύνοδη που κάνει ο κύριος Βαρθολομαίος, δηλαδή αυτή η συγκεκριμένη σύνοδος, είναι το κριτήριο της πίστεως. Είναι ο έσχατος και αρμόδιος κριτής για θέματα πίστεως. Καταλάβατε? Και όποιος αντιδρά, αυτός κάνει σχίσμα. Προειδοποιεί γιατί υπάρχει και αυτός ο φόβος. Και τελειώνω στην αναφορά σε αυτό το κείμενο με το ότι δεσμεύεται η Ορθόδοξη Εκκλησία να αποφεύγει πάσα πράξη προσιλητισμού ή άλλη προκλητική ενέργεια ομολογιακού ανταγωνισμού. Θέλετε να το μεταφράσουμε
σημαίνει απαγορεύεται να προσπαθείς έναν παπικό να τον κάνεις ορθόδοξο. Θεωρείται ομολογιακός ανταγωνισμός. Θεωρείται προσιλητισμός. Δηλαδή, δεν φτάνει το κράτος που κάνει τέτοια πράγματα, έρχεται τώρα συνοδικός η λεγόμενη Ορθόδοξη Εκκλησία να πει απαγορεύεται οι παπικοί να γίνονται Ορθόδοξοι. Το καταλαβαίνουμε? Στη Γερμανία μάλιστα έχει υπογράψει ο εκεί επιχώριος επίσκοπος με τον αντίστοιχο της αιρέσεως συμφωνία ότι ούτε εγώ θα πειράζω τους δικούς σου, ούτε εσύ θα πειράζεις τους δικούς μου. Αυτό όμως τώρα, γι' αυτό λέω έχει σημασία, κατοχυρώνεται συνοδικά. Με ειλικρινή χαρά πληροφορούμε και όσους το αγνοούν ότι δεν είναι λίγες οι φωνές εκείνων που έχουν ήδη λάβει θέση και εκφράσει με θάρρος την έντονη κριτική τους και για τη σύγκληση και για τα κείμενα αυτής της συνόδου. Μπορεί ποσοτικά, αριθμητικά η κριτική να μην είναι εντυπωσιακή, αλλά ποιοτικά είναι σημαντική, διότι έχουν λεχθεί και γραφεί σχετικώς μεγάλες, θα λέγαμε, αλήθειες. Επίσκοποι του Νέου Ημερολογίου, θεολόγοι, ομότιμοι πανεπιστημιακοί δάσκαλοι, κληρικοί της Νευρολογικής Εκκλησίας και άλλοι, με υπεύθυνο, θαραλέο και τεκμηριωμένο τρόπο δημοσιογραφούν όλο αυτό το διάστημα, αλλά και καταθέτουν αρμοδίως για αυτούς τις θέσεις τους, χαρακτηρίζοντας την εν λόγω σύνοδο ακόμη και ληστρική και τα κείμενά της αντορθόδοξα. Μεταξύ των ανωτέρων αντιδράσεων, ξεχωριστή θέση κατέχει η επίσημη διαφωνία του Πατριαρχείου Γεωργίας, το οποίο απέρριψε το κείμενο στο οποίο αναφερθήκαμε πριν λίγο. Τώρα, τι θα γίνει σε αυτή τη σύνοδο, αφού ήδη το Πατριαρχείο Γεωργίας το έχει απορρίψει, ένας Θεός ξέρει. Ακόμα υπάρχουν και άλλα αγκάθια για την επιτυχημένη σύνοδο. Εντυπωσιακή θεωρείται, είπαμε για τις αντιδράσεις, εντυπωσιακή θεωρείται η τηρουμένη σιωπή του επισήμου Αγίου Όρους. Το Άγιο Όρος που για άλλα και άλλα έχει φωνή, σε αυτή την τόσο σημαντική περίπτωση είναι άφωνο. Το τι θα ακολουθήσει δεν είναι εύκολο να το εκτιμήσει κανείς. Εξ όσων μέχρι στιγμής διακρίνονται, το έχουν το Γενικό Πρόσταγμα Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολεως δεν θέλει επουδενή να συμβεί κάτι που θα απειλήσει με αναβολή ή ματαίωση αυτή τη σύνοδο. Γι' αυτό και φαίνεται διατεθειμένο να αποφύγει συγκρούσεις και εντάσεις μέχρι να εξασφαλιστεί το προσδοκόμενο. Δεν θα μας εκπλήξει ακόμα και η ανάληψη πρωτοβουλειών από το πατριαρχικό περιβάλλον προς την κατεύθυνση της διορθώσεως του επιμάχου κειμένου σε κάποια σημεία του, προκειμένου να πέσουν οι τόνοι. Και ενώ τώρα γράφονται και λέγονται διάφορα, δεν αποκλείεται τελικώς οι αντιδράσεις, ελλείψη ομολογιακού θάρρους και συνεπείας έργων και λόγων να εξατμιστούν, παραμένοντας στο επίπεδο των γνωστών διαμαρτυριών, οι οποίες τελικώς μάλλον απλά θα καταγραφούν χωρίς καμία επίπτωση και σημασία. Όπως προαναφέραμε, κατά τη δική μας εκτίμηση, το θέμα που δημιουργείται για όσους βρίσκονται σε κοινωνία με το Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολεως και αναγνωρίζουν το προκαθήμενό του Ορθόδοξο Πατριάρχη, ενώ είναι οπαδός της πανερέσεως του οικουμενισμού και υβριστής της Ορθοδοξίας και των Αγίων Πατέρων, είναι τεράστιο. Εάν η Σύνοδος πραγματοποιηθεί ως έχει προγραμματιστεί, χωρίς να διορθωθούν και αλλάξουν ριζικά τα κείμενά της, οι σήμερον αντιδρώντες, εάν δεν την αποκηρύξουν και δεν διακόψουν κοινωνία με όσους την αποδέχονται, τότε θα χάσουν κάθε ίχνος αξιοπιστίας και σοβαρότητας. Εκείνοι δεν που θα συμμετάσχουν σε αυτή και είτε αρκεστούν στις προτάσεις τους, είτε διαμαρτυρηθούν, αλλά παραμείνουν στις εργασίες της, χωρίς να απομακρυνθούν, θα είναι άδεκτοι και συνένοχοι των ερετιζόντων. Η όλη διαπραγμάτευση του θέματος περί της Αγίας και Μεγάλης Συνόδου εκ μέρους μας και περιέχει τον κίνδυνο κάποιοι με πονηρία
ή τέλος πάντων κακοπροαιρέτως να μας κατηγορήσουν, είναι και συνηθισμένο το τελευταίο, ότι δεν θα έπρεπε να ομιλούμε περί αυτού, διότι ουσιαστικώς δεν μας αφορά το θέμα, αφού εμείς δεν ανήκουμε στον εκκλησιαστικό χώρο που αυτά διαδραματίζονται, ούτε αναγνωρίζουμε εκκλησιαστικούς ιδιώτες των προσώπων και των φορέων οι οποίοι τα ενεργούν. Καταλάβατε, κάποιος να πει αυτά είναι των ημερολογητών. Εσείς τι δουλειά έχετε να τα κρίνετε, είναι δικό μας θέμα. Και μπορεί να έχουμε και κριτική εσωτερική από κάποιους δικούς μας, οι οποίοι θα μπορούσαν να μας πούν, μην ασχολείστε με αυτά. Και δεν αληθεύει ότι εμείς δεν ανήκουμε στον ίδιο χώρο, ούτε τον αναγνωρίζουμε. Όμως, δεν πάβουμε να παρακολουθούμε και να ενδιαφερόμαστε για την πορεία φίλων, γνωστών, συγγενών, πρώην αδελφών μας, συμπατριωτών μας, συνανθρώπων μας, οι οποίοι εν τελευταία αναλύση δεν επέλεξαν να είναι ή να γίνουν παπικοί ή συνειδητοί αρνητές της πίστης των πατέρων ή προδότες και πολέμοι της Ορθοδοξίας. Πολλοί άνθρωποι αγνοούν αυτά τα πράγματα. Το 1924 εγκαίρως τους φώναζαν οι πατέρες μας ότι μας φραγγεύουν και ότι όσο και αν υποτιμήσει κανείς την αποδοχή μιας καινοτομίας, θα ισχύσει και για αυτήν του μεγάλου φωτίου, είδε και η μικρά των παραδοθέντων αθέτησης προς όλη του δόγματος επιτρέψει καταφρόνηση. Ήρθε καιρός λοιπόν αυτό να λάβει τραγική επιβεβαίωση. Η ίδια μήτρα που γέννησε την καινοτομία του νέου ημερολογίου, η ίδια μήτρα κυοφόρησε και γεννά τώρα την επιτιμένη Αγία και Μεγάλη Σύνοδο, που κανείς εχαίρον άνθρωπος δεν μπορεί με τα υπάρχοντα δεδομένα να τη θεωρήσει σύνοδο της Ορθοδοξίας. Το ημερολογιακό, το ανέφερε σύμπτωση σκέψεων Σεβασμιότατε, το ανέφερε και Σεβασμιότατος, απεδείχθη η κερκόπορτα μέσα από την οποία πέρασε ο εχθρικός στρατός για να γίνει η άλωση της πόλης, δηλαδή της Ορθοδοξίας. Οι Άγιοι Πατέρες, σοφοί εξ εμπειρίας και θεόπνευστοι, μας φώναζαν ότι στα της παραδόσεως ου μικρόν το παραμικρόν και ότι μία πέτρα να φύγει από τη μάνδρα θα ρίξει όλη τη μάνδρα κάτω. Αντιθέτως, τίναμε δίκο όταν στις απατηλές φωνές, τότε περί ημερολογίου, περί μικρού θέματος, περί παρομυχίδος, περί δευτερεύοντος θέματος, περί αστρονομικού ζητήματος, περί δίθεν ανάγκης υπακοής της Σύνοδου κλπ. Τότε, το 1924 ήταν ακόμα νωρίς. Δεν είχε εκδηλωθεί και ριζώσει στο κακό. Δεν είχαν αλλοιωθεί ακόμα οι συνειδήσεις. Δεν είχε εξαπλωθεί η λίμνη της αιρέσεως. Ήταν το πρώτο βήμα. Και δυστυχώς βρήκε το μεγαλύτερο μέρος του κλήρου και του λαού αθωράκιστο και ανυποψίαστο, όχι όμως αθώο. Διότι και σήμερα πολλοί δεν εννοούν να κατανοήσουν ότι η τήρηση της πίστεως και η διαφύλαξη της παραδόσεως θέλει ασυμβίβαστο πνεύμα, θέλει αυστηρότητα και μαρτυρικό φρόνιμο. Περισσότερο από 1,5 αιώνα πριν, ο Σιωμάρτης Κοσμάς Χλαμιάτος, που κοιμήθηκε, μάλλον μαρτύρησε γιατί τον δηλητηρίασαν στις φυλακές του Ρίο, στην Πάτρα, προέβλεψε ότι θα έρθει μία ημέρα όπου δια Οικουμενική Συνόδου θα καταργηθεί η Ορθοδοξία. Και μάλιστα είχε εντοπίσει ότι αυτοί που θα συγκροτήσουν τη Σύνοδο είναι οι απόφοιτοι της Θεολογικής Σχολής της Χάλκης που εκείνα τα χρόνια ιδρυόταν. Ο δε σπουδαίος Σέρβος δογματολόγος, ήδη τον αναφέραμε, και ο πατήρ Βασίλειος τον ανέφερε, Ιουστίνος Πόποβιτς, αναφερόμενος συγκεκριμένα στην ακόμη από την εποχή του, το 1979 αποβίωσε ο Ιουστίνος Πόποβιτς. Όπως είπαμε, 86 χρόνια συζητείται αυτή η Σύνοδος. Ο δογματολόγος αυτός είχε κάνει υπόμνημα στην εκκλησία του στη Σερβία και είχε απευθυνθεί και στο Πατριαρχείο και έλεγε να μην γίνει αυτή η Σύνοδος. Γιατί αν γίνει θα προκαλέσει σχίσματα και την απώλεια δυσαριθμήτων ψυχών. Πολλοί μας κατηγορούν εμάς που τιμούμε
και αναγνωρίζουμε την ασυμβίβαστη ομολογιακή στάση του αηδήμου ιεράρχου Ματθαίου, τελευταία σελίδα. Και ακολουθούμε τη γραμμή του ως επομένου εκείνου της Αγίας Πατράσης, ως ακραίους και αδιακρίτους. Για προσέξτε το. Όμως, τα πράγματα είναι ακραία και οι καταστάσεις, όχι εμείς. Η στάση και η γραμμή του ομολογητού εκείνου Αρχιεπισκόπου δικαιώθηκε πλήρως. Ακόμη και η λεπτομέρεια που υποστήριζε ο αείδημος ότι δεν θα βρουν ποτέ οι καινοτόμοι το θάρρος, όπως όφυλαν, να φέρουν προς συζήτηση το θέμα του ημερολογίου, όπως πίστευαν οι Φιωρινικοί, και να ενεργήσουν τα δέοντα κατά το οχθρό σας και ιάσετε, και αυτό επιβεβαιώθηκε. Σας είπα προηγουμένως ότι υπήρχε προς συζήτηση το θέμα του ημερολογίου και τελικά το απέσαιραν. Το ζήτημα του ημερολογίου ακόμη διχάζει ως σημείο αντιλεγόμενο, το οποίο φοβούνται να αγγίξουν για να μην δημιουργηθούν νέα σχίσματα εκεί όπου ακόμη το ακολουθούν. Πατέρες και αδελφοί, εδώ γράφω ενδεχομένως σας κούρασα, εγώ θα πω σίγουρα σας κούρασα, αλλά και εγώ κουράστηκα. Και νομίζω η Κυριακή της Ορθοδοξίας δεν είναι για την τηλεόραση. Είναι για να είμαστε εδώ μέχρι τις 12 η ώρα το βράδυ. Να δείξουμε ενδιαφέρον για την πίστη. Λοιπόν, προσπάθησα να σας δείξω πως η ιστορία μας εκδικείται, αλλά συγχρόνως μας δίνει την ευκαιρία να επανορθώσουμε. Όσα υπόθηκαν μας αφορούν όλους. Κανείς δεν πρέπει να εφησυχάζει. Ήρθε στις ημέρες μας ο καιρός να πραγματοποιηθεί η περιβόητη Αγία και Μεγάλη Σύνοδος. Πέρασαν 92 χρόνια από το σχίσμα του 24 για να ομολογήσουν κάποιοι της ακαδημαϊκής θεολογίας, όπως ο Γεώργιος ο Μεταλλινός και ο Θεόδωρος ο Ζήσης, ότι οι παλαιοημερολογίτες τελικώς είχαν δίκιο. Άρχισαν ξαφνικά όλοι να μιλούν για την αιρετική πατριαρχική εγκύτιο του 20 που προέβλεπε την αλλαγή του ημερολογίου. Εμείς πάλι δεν πρέπει να επαναπαυθούμε στις δάφνες μας. Κάνουμε ό,τι οφείλαμε, όχι για να δοξαστούμε, αλλά για να αξιωθούμε να είμαστε αχρήοι δούλοι. Δεν πρέπει όμως να μείνουμε απλοί θεατές μπροστά στη νέα προδοσία. Το αλάθητο του Πάπα, ξέρετε, που μερικοί νομίζουν ότι είναι εδώ και 1000 χρόνια, κατοχυρώθηκε συνοδικά μόλις τον 19ο αιώνα. Και δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν μας αφορά επειδή οι παπικοί αποσχίστηκαν από την Εκκλησία πριν 1000 χρόνια. Να που και μετά την αποσχήσή τους προχωρούν και βαθαίνουν την αίρεση. Γι' αυτό μας ενδιαφέρει να τα παρακολουθούμε. Γιατί η αποστασία διευρύνεται. Και όσο διευρύνεται η αποστασία, απομακρύνεται η σωτηρία και γίνεται δυσκολότερη για τους συνανθρώπους μας, μα όταν θέλει ο άνθρωπος, επειδή ο Θεός πάντα θέλει, γίνεται δυνατή. Έτσι και το νέο ημερολόγιο. Αρχικά ήταν υπέτειο ενός σχίσματος, λόγω της καινοτομίας. Τώρα έφτασε να εγκαθίσταται οριστικά στο χώρο της πανερέσεως, όταν και συνοδικός διακηρύσει σε πανορθόδοξο για αυτούς επίπεδο τον οικουμενισμό. Να γιατί τίποτα δεν είναι στατικό και όλα έχουν τη σημασία τους. Και εμείς είμαστε κατά τον Απόστολο Παύλο οφειλέτες, χρωστάμε δηλαδή και σε σοφούς και σε ανοήτους. Τι χρωστάμε? Να μαρτυρούμε την πίστη μας, πρώτα με τη ζωή μας και μετά και με τον λόγο μας. Τελειώνοντας, θέλω να σας ευχαριστήσω όλους θερμός για τη μεγάλη υπομονή σας. Έβαζα κάθε τόσο τα γυαλιά για να βλέπω αν παρακολουθείτε και είδα ότι οι περισσότεροι, αν όχι όλοι, παρακολουθούσατε και χαίρομαι γι' αυτό.
Ευχόμενος καλό υπόλοιπο της νηστείας, θα ήθελα να σας καλέσω να αναφωνήσουμε μαζί ως ένδειξη ευγνωμοσύνης προς τους αημνίστους αγωνιστές κληρικούς, μοναχούς και λαϊκούς της περίοδου του σχίσματος και ιδιαιτέρως τον ομολογητή Αρχιεπίσκοπο και όρθιο πατέρα Ματθαίο, το αιωνία ημίν.